Γεια σας φίλοι μου. Ζωντανή μετάδοση 27/9/2022. Θα περιμένουμε να περάσουν μέσα οι φίλοι μας. Να ξεκινήσουμε και αυτό το θελοντικό σεμινάριο σήμερα. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε αν ακούγομαι καλά. Έχουμε βάλει εδώ το μικρόφωνο για να είναι πιο δυνατά να ακούγεται η φωνή. Καλησπέρα σε όλους. Θα περιμένουμε λίγο να μπουν και οι φίλοι μας για να ξεκινήσουμε και αυτό το live. Αυτές τις κρίσιμες και τις περίεργες, έτσι, μεταβατικές στιγμές που περνάει η ανθρωπότητα. Λοιπόν, για να δούμε. Όπως πάντα, επειδή συνδημιουργούμε, θέλω να μου γράψετε οτιδήποτε ερώτηση ή κάποιο θέμα που θα θέλετε, έτσι, να δώσουμε παραπάνω φως, να μοιραστούμε τις γνώσεις. Τα μαθήματα τα ατομικά σας τα προτείνω άλλη μια φορά να τα κάνετε. Είναι 15 μαθήματα του πρώτου κύκλου και όπως πάντα τις διαλέξεις της Κυριακής θα μπορείτε να πάρετε όσοι δεν έρχονται εδώ σε ηχητικό. Αυτό το live που κάνουμε μαζί και συνδημιουργούμε θα το ανεβάσουμε μετά αμέσως στο κανάλι μου YouTube. Ωραία, οπότε γράψτε τις ερωτήσεις σας ή τα θέματά σας, να κάνω εγώ ένα πρόλογο. Εγώ είπαμε δεν θέλω να μιλάω πολύ, να λέω τα δικά μου, θέλω εσείς να ξεκινήσετε, να με βάζετε στη συγκεκριμένη ροή, να μιλάμε και να απαντάμε στα θέματα αυτά. Ωραία. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν, αφού μου γράψετε να ακούγομαι καλά, έτσι, να μου γράψετε να ακούγομαι καλά. Και αν φαίνομαι καλά, για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, φίλοι μου, ας μιλήσουμε λίγο για την έννοια του εγώ. Κάθε φορά μιλάμε και λέμε τη λέξη εγώ και στην πραγματικότητα αυτό το εγώ το πιάνουμε στο στόμα μας για να δείξουμε πόσο εγωιστές είμαστε πολλές φορές ή την ατομικότητά μας. Όπως μέσα μας υπάρχουν τα όργανα, τα εσωτερικά, που δουλεύουν και απαρτίζουν αυτό που λέμε σώμα μας φυσικό και εμείς δεν μπορούμε να τα έχουμε υπό την πλήρη συνειδητότητα, δεν μπορούμε να καταλαβαίνουμε πότε δουλεύει η σπλήνα μας, πότε δουλεύει, θα λέγαμε, η καρδιά μας, μπορεί να την ακούμε ή θα λέγαμε πότε δουλεύει ο εγκέφαλός μας. Έτσι όλα τα εσωτερικά όργανα ενώ υπάρχουν μέσα μας και μας φτιάχνουν αυτό που λέμε σώμα μας, στην πραγματικότητα εμείς δεν το καταλαβαίνουμε και περιμένουμε ίσως από την επιστήμη ή από άλλα πράγματα να μας δείξουν ότι όλα αυτά είναι ένα μέρος ή κομμάτια του δικού μας οργανισμού.
Έτσι ακριβώς όταν λέμε τη λέξη εγώ στην πραγματικότητα, εμείς δεν εννοούμε οτιδήποτε συνειδητοποιούμε ότι δουλεύει μέσα μας. Και πολλές φορές με τη λέξη εγώ είναι τα μέρη τα οποία εμείς θυμόμαστε. Πόσες φορές λοιπόν βλέπουμε ότι όπως τα εσωτερικά όργανα και το χημικό μας σώμα, τα κύτταρα και όλος αυτός ο κόσμος που απαρτίζει το δικό μας σώμα, έτσι ακριβώς έχουμε και τον κόσμο που απαρτίζει τα εσωτερικά μας σώματα. Και τα εσωτερικά μας σώματα, όπως και το εξωτερικό αυτό το χημικό σώμα, το φυσικό, δημιουργείται από νοημοσύνες. Αυτές οι νοημοσύνες είναι στην πραγματικότητα εκείνα τα κομμάτια που λίγο-λίγο-λίγο μας δίνουν συγκεκριμένες ιδιότητες. Είτε στο σώμα μας το φυσικό, είτε στο σώμα μας το αθερικό, είτε σε αυτό που λέμε αστρικό, έτσι, ακόμα και σε αυτό που λέμε το εγώ μας, το εσωτερικό, το ολικό. Παρ' όλα αυτά, ενώ βλέπουμε ότι συνεχόμενα είμαστε μια ομάδα μέσα μας, εμείς λέμε τη λέξη εγώ και κάθε φορά εννοούμε μια συγκεκριμένη ομάδα από την ολική ομάδα. Στην πραγματικότητα το εγώ δεν είναι τίποτα άλλο, φίλοι μου, παρά σχετικό. Όσο εμείς κοιτάμε και μπαίνουμε στο βάθος του πραγματικού μας εγώ, μπαίνουμε στο βάθος του κόσμου. Όταν εμείς όμως ζούμε στην επιφάνεια, θα λέγαμε, βλέπουμε τη λέξη εγώ και εννοούμε πολλές φορές τους ρόλους μας, εννοούμε πολλές φορές το σώμα μας, εννοούμε, εν πάση περιπτώσει, κάθε φορά, τι άλλο, εκείνο που έχουμε την αντίληψη. Όταν λέμε ότι η ανθρωπότητα, λοιπόν, έρχεται σε εκείνο το σημείο να χάσει τη διαισθητική αντίληψη, δηλαδή την αντίληψη των πνευματικών κόσμων και να έχει μόνο την αντίληψη των φυσικών κόσμων, στην πραγματικότητα ξεχνάει πόσα άλλα μέρη υπάρχουν μέσα του για να δημιουργηθεί η πραγματικότητα την οποία ζει, για να δημιουργηθεί η συνειδητότητα την οποία ζει, για να δημιουργηθεί η ψυχή του πορεία. Θέλω να καταλήξω με αυτό ότι μέσα μας, φίλοι μου, υπάρχουν πολλές νοημοσύνες στο χημικό σώμα που τίθεται κάτω από τη συνείδησή μας, ας το πούμε κατά μία έννοια, αλλά και πολλές συνειδητότητες πάνω από τη συνείδησή μας, στα εσωτερικά μας σώματα, θα μπορούσαμε να πούμε κατά μία έννοια. Όλα αυτά είναι οι νοημοσύνες που ονομάζει η Εκκλησία, στη δική μας θα λέγαμε την κατάσταση, έτσι, τη χριστιανοσύνης, οι λεγόμενοι άγγελοι ή τα λεγόμενα ντέβας που λένε από τους Ινδούς ή ορισμένα πράγματα μέσα μας που δημιουργούν μια ιεραρχία εσωτερική. Και αυτή η ιεραρχία η εσωτερική, όσο εμείς ενωνόμαστε και δημιουργούμε μια κοινωνία, θεία κοινωνία μέσα, επικοινωνία με τη θεία κοινωνία, αλλά και επικοινωνία με το φυσικό μας σώμα, επικοινωνία με το αστρικό μας σώμα, είναι στην πραγματικότητα σαν να επικοινωνούμε με διάφορες οντότητες. Στο εθερικό μας σώμα, παραδείγματος χάρη, τις οντότητες ονομάζουν αγγέλους, οι αγγελικές οντότητες. Στο αστρικό μας σώμα ονομάζονται αρχάγγελοι. Μόλις πάμε πιο πάνω, στο διατό μας σώμα, κοντά θα λέγαμε σε αυτό που λέμε η ψυχή μας, ονομάζονται αρχές. Και έχετε ακούσει πολλές φορές, πιο παλιοί από εσάς, όσοι ασχολούνται με την Εκκλησία, ότι υπάρχουν μετά είναι οι θρόνοι, οι δυνάμεις, εξουσίες, χερουβίμ, σεραφίμ και τα υπόλοιπα. Τα οποία είναι όλη η συνειδητότητα στην γκάμα που μπορεί να φτάσει το ανθρώπινο όν. Δεν είναι κάτι έξω από μας, γιατί εκείνη την ώρα που κάποιος νιώθει, εκείνη την ώρα πάντα ενώνεται με ένα αστρικό όν. Εκείνη την ώρα που δουλεύετε με τον εφέρα σας, εκείνη την ώρα πάντοτε είναι ένα αγγελικό όν. Και έχουμε πει πάντοτε ότι αυτά τα δύο στην πραγματικότητα ενώνονται, ο εθέρας, πιο πολύ με το φυτικό βασίλειο. Γιατί το φυτικό βασίλειο δεν έχει το αστρικό, έχει μόνο το εθερικό. Οπότε τα όντα που εμείς τα λέμε αγγελικά είναι οντότητες, νοημοσύνες, οι οποίες τι είναι τίποτα άλλο από την αντανάκλαση των ψυχικών ιδιωτήτων σε μας. Όπως η αντανάκλαση του κοσμικού σαν νόμους, σαν ιδιότητες πάνω στον κόσμο. Όπως λοιπόν λέγονται άγγελοι, όπως είναι ο αγγελιοφόρος, δηλαδή αυτός που κουβαλάει την πληροφορία,
Κάθε φορά που εσείς έχετε μια ιδιαίτερη ικανότητα ψυχική, μεταφράζεται μέσα από αυτά τα αγγελικά όντα. Ας πιάσουμε τα τελευταία και θα λέγαμε από τις ψυχές μεταφράζονται οι αρχές μας. Θα λέγαμε πιο κάτω είναι οι αρχάγγελοι. Όλα αυτά που ξέρετε εσείς και λέτε τη λέξη «Α, το αστρικό μου σώμα» με τις διάφορες νοημοσύνες και συγκινήσεις. Και μετά έρχεται το εθερικό σώμα, αυτό που μας δίνει ζωή, ο εθέρας. Έχουμε ξαναμιλήσει γι' αυτό. Εκεί πέρα είναι οι αγγελικές οντότητες. Βλέπετε, κάθε μία οντότητα από αυτή δεν ζει σε όλους τους κόσμους όπως ζούμε εμείς, παρά θα λέγαμε ο πάτος ή το φυσικό πεδίο της αγγελικής οντότητας είναι ο εθέρας. Γι' αυτό πολλές φορές εμείς όταν πεθαίνουμε λέμε ότι γινόμαστε άγγελοι, γιατί φεύγει το φυσικό μας σώμα και είμαστε σαν πάτωμα στον εθέρα. Το ίδιο και οι αρχάγγελοι. Στην πραγματικότητα τι είναι? Είναι οι νοημοσύνες εκείνες, οι λειτουργίες δηλαδή εκείνες που κατεβαίνουν και μας δίνουν όλο αυτό του νευρικού συστήματος, την κατάλληλη, δηλαδή κατάλαβα, την νοημοσύνη και συγκίνηση για να μπορεί να δημιουργείται μέσα στο πλαστικό σώμα όλα αυτά που λέτε, τα συναισθήματα, οι σκέψεις και τα υπόλοιπα. Και το χαμηλότερο σώμα του, το φυσικό του, το πούμε πεδίο, είναι το αστρικό. Παρ' όλα αυτά έχουν, θα λέγαμε, τη συνείδησή τους και φτάνουν και αυτά μέχρι το πνευματικό. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, όλα αυτά τα πράγματα μας δείχνουν στην πραγματικότητα ότι ποτέ δεν είμαστε μόνοι μας κατά την έννοια που ένας νιώθει το εγώ όταν δεν ξέρει ποιος είναι. Με την αυτογνωσία λοιπόν αρχίζουμε και μιλάμε, επικοινωνούμε και πολλές φορές θα λέγαμε την έννοια μπαίνουμε στη ροή, ταυτιζόμαστε σαν να μιλάει μέσα μας ο άγγελος με κάθε συγκίνησή μας, ο αρχάγγελος, οι αρχές μας. Και όταν λέμε αρχές, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι από εκεί ξεκινάει η συνείδηση για το τι εμείς υπάρχει και υπάρχουμε υπό την αρχή. Όταν λοιπόν εμείς στην ψυχή μας δημιουργούμε τις αρχές και λέει ο άλλος εγώ έχω αρχές, η αστυνομία λέγονται αρχές, οι αρχές και οι αρχές και οι αρχές, σημαίνει ότι είναι η αρχή από τα οποία όλα υπάρχουν. Οπότε ένας άνθρωπος που η αρχή του δεν είναι στην ψυχή, εκείνο που λέμε αρχές, τότε αυτός ο άνθρωπος, η αρχή του μπορεί να είναι σε αυτό που νιώθει εκείνος, το εγώ του, την ατομικότητα. Και αν δεν τη νιώθει στην ψυχή του, μπορεί να τη νιώθει στο συναίσθημα. Τότε όλα τα υπόλοιπα δεν υπάρχουν γι' αυτό. Βλέπετε λοιπόν με πόση κατάσταση το εγώ του κινείται. Θα λέγαμε με πόσους, σε εισαγωγικά, φίλους και εργαλεία κουνιέται αυτό που λέει εγώ. Όταν ο άνθρωπος κατά τις γραφές έπεσε από την ΕΔΕΜ, τι εννοούμε? Εννοούμε ότι μόλις πέρασε τη Λεμούρια, θα λέγαμε, εποχή και έρχεται η Ατλάντια εποχή, εκεί πέρα αρχίζει και βυθιζόταν παραπάνω το εγώ στην ύλη. Τι μας λέει η ελληνική μυθολογία? Ότι όπως λέει ο Αδάμ, η εβραϊκή, έφυγε από την ΕΔΕΜ, σημαίνει μια εθέρια, μακάρια κατάσταση, τον παράδεισο που λέμε. Έρχεται η ώρα εκείνη που φάγανε από τον καρπό της γνώσης του καλού και του κακού. Και εκείνη την ώρα νιώσανε, λέει, γυμνοί. Και μόλις ο Θεός ήρθε, νιώσανε ότι ντρεπόταν και είχαν κρυφτεί. Η έννοια λοιπόν της εντροπίας ήρθε όταν εμείς δημιουργήσαμε την ένωση με τη φυσική πραγματικότητα και της λύθης. Γιατί είδε ο Αδάμ, ο τότε άνθρωπος, ότι μέσα στον παράδεισο είχε ενεργά όλα τα συστατικά, δηλαδή στη συνεννόηση που σας είπα τώρα, τις νοημοσύνες, τα ανώτερα κομμάτια του, σε λειτουργία μέσα του, και το εγώ του είχε μέσα όλα αυτά τα πράγματα. Ποτέ δεν ήταν εγώ με την έννοια του μικρού, αλλά ήταν το εγώ με την έννοια της σύνδεσης με το όλον. Καθώς έφτασε σε αυτή τη διάσταση όμως, ξεκινάει και φεύγει λοιπόν η έννοια του εγώ από την ένωση την οποία υπήρχε και από τα άνω διαφραγματικά, ας το πούμε, τσάκρα, κατέβηκε στα κάτω διαφραγματικά τσάκρα. Και εκείνη την ώρα είδε την εντροπία. Γι' αυτό κρύφτηκε, γιατί λέει ντρεπότανε.
γιατί είδε την εντροπία του φυσικού σώματος που έχει άλλους νόμους και ανακυκλώνεται όταν δουλεύεις μόνο με τα κατωδιαφραγματικά τσάκρα. Έτσι λοιπόν και η ελληνική μυθολογία τι μας λέει, την έννοια του Διόνυσου. Η νήσος είναι πάντα η κορυφή. Αυτό λέμε νησιά, γιατί είναι οι κορυφές των βουνών. Ο Διόνυσος, τι είπαμε, είναι η κορυφή του Δία. Τι σας έχουμε πει, του ανώτερου νου μας, της αρχής μας. Βλέπετε λοιπόν ότι όταν η μυθολογία λέει ότι ο Δίας και η Περσεφόνη, επειδή τα ξέρουμε καλά, έκανε το Διόνυσο, μας δείχνει ότι τον κάναν δύο θεοί. Και η Περσεφόνη, επειδή ήταν από κάτω και από πάνω, νύχτα και μέρα, και την πήρε ο Άδης και όλα τα υπόλοιπα, εν πάση περιπτώσει είναι την πραγματική ψυχή. Και όταν μετά ξανακαταστράφηκε από τους Τιτάνες, από όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε πει, που ανήκουν στον χρόνο, τον Κρόνο, και είναι παιδιά του Κρόνου, και είναι οι δυνατές αυτές νόμοι που φέρνουν το πάνω και το κάτω, έχουμε ξαναμιλήσει και άλλες φορές. Στείλαν τον άνθρωπο στη μαύρη εποχή λοιπόν τώρα, αυτό την Γκάλι Γιούγκα που περνάμε, στην κατάσταση της φυσικής πραγματικότητας. Τότε βλέπουμε ότι ο Διόνυσος ξαναχτίστηκε μετά, ξαναμεγάλωσε μετά, ξαναέγινε, ξαναγεννήθηκε μετά από θνητή μάνα. Και βλέπουμε λοιπόν τη μία κορφή του νου δεν έφτανε την άλλη κορφή, την προηγούμενη του πρώτου, του Διόνυσου. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, ο νους των ανθρώπων εκεί που ακούμπαγε την ψυχή και είχε ένωση με την ψυχή του και με όλα τα όντα εσωτερικά που διέπονται και διέπομαστε μέσα από τις ενέργειές μας και μας δίνουν τις ιδιότητες, βλέπω ότι πήγε στα κάτω διαφραγματικά τσάκρα και αυτό το πέρα το πράγμα λέγεται η πτώση. Γιατί στην πραγματικότητα το ανώτερο κομμάτι πλέον του εγώ του είναι στο τσάκρα το τρίτο, θα λέγαμε, με την έννοια ότι ξεκινάει το εγώ του και από πολύ χαμηλά υπάρχει, μέχρι που ξέχασε όλα τα νοτιοπραγματικά, όλες τις παραδείσεις και όλα τα όντα που μιλάνε στις ανώτερες πτυχές του, στις ανώτερες συγκινήσεις, στις ανώτερες νοητικές του καταστάσεις, και φυσικά ξεκινάνε με τα πιο κατώτερα όντα που δουλεύουν κάθε φορά, που εμείς συνήθως λέμε διάβολοι και τα υπόλοιπα, διαβολές, που δουλεύουν όταν εμείς είμαστε αποκομμένοι. Με κάθε αποκομμένη συγκίνηση, με κάθε αποκομμένη σκέψη. Έτσι με αυτή την αλληγορία δώσανε στον κόσμο τον τότε το μοιημένο να καταλάβει ότι ο άνθρωπος πλέον δεν μπορούσε να παίρνει τις μοιήσεις όπως τις έπαιρνε στις πρώτες, στις πρωταρχικές καταστάσεις. Γιατί έφτασε η ώρα, τώρα, επειδή ο κόσμος έφτασε σε ένα διανοητισμό, επειδή το διανοητικό, το κατώτερο του ανθρώπου είναι το α και το ω πλέον, το κατώτερο συγκινησιακό του, δηλαδή αυτά που βιώνουν από τα κάτω διαφραγματικά τσάκρα και όχι με την ένωση όλων, καταλαβαίνετε να έχουμε αυτή τη μερική αντίληψη αντί τη διαισθητική. Και έτσι η σκέψη, αντί να είναι διαισθητική, τι έγινε, μιμητική. Βλέπετε τώρα, οι περισσότεροι είναι μιμητές, μιμούνται. Είχαμε πει ο ηθοποιός φτιάχνει την ηθική γιατί έχει ιδίαν εμπειρία και ένωση με την ψυχή του. Ο μίμος, οι μιμητές στην πραγματικότητα τι κάνουνε, οι εγκέφαλοι αυτών των ανθρώπων της σημερινής εποχής μιμούνται. Σαν το παπαγάλο που έγραψα, που ο παπαγάλος μπορεί και μιμείται τον ήχο του ανθρώπου αλλά δεν ξέρει τι λέει. Έτσι ακριβώς έπεσε και αυτή η γνώση σε εκείνη την κατάσταση που οι άνθρωποι να μπορούν μιμητικά να τη λένε, αλλά να μην την εννοούν. Και σε αυτά τα πράγματα που μιλάμε και τις ασκήσεις που κάνουμε, πρέπει να καταλάβουμε ότι ξεκινάμε εμείς πάλι με ενέργειες της συγκεκριμένης εποχής, όχι όπως παλιά, να δουλέψουμε και να επιφέρουμε πάλι όσο το δυνατόν μπορούμε σε αυτή τη διάσταση, εκείνη την κατάσταση, να μπορούμε να ξαναδούμε μέσα μας τη συλλογικότητα την τεράστια που λέγεται ο άνθρωπος. Και κάθε φορά που λέμε εγώ, ο καθένας, είναι αναλόγως με τι ταυτίζει τον εαυτό του. Το εγώ το δικό μου όταν λέω εγώ μπορεί να εννοώ όλο τον κόσμο και μπορεί να εννοώ όλα τα σύμπαντα και μπορεί να εννοώ οτιδήποτε σκάλα μέσα ιεραρχίας που στην πραγματικότητα, αν το πούμε τα τσάκρα, λέγεται η κουνταλίνη. Κατά πόσο δηλαδή το πνεύμα γίνεται ο άγγελος, ο αγγελιοφόρος και περνάει ροή και εκφράζεται εδώ στη γη.
Έτσι βλέπουμε κάθε φορά τι, ότι στην πραγματικότητα, αφού από την πραγματικότητα εμείς βλέπουμε το τι είναι η ιδιότητα του Θεού. Για να μπορούμε να ξέρουμε να μην ξεφεύγουμε στην τρέλα. Κάτι όταν δεν μπορούμε να το βάλουμε εδώ και να το δούμε στην πραγματικότητα, σε όλα τα επίπεδα, δεν είναι δυνατό να ισχύει. Εκεί έχουμε ξεφύγει. Γι' αυτό πάντως σας κάνω τις αναλογίες και σας μιλάω προς πάνω έτσι και κάτω. Βλέπετε λοιπόν στην πραγματικότητα, τι θέλω να πω, ότι όπως βλέπουμε το δέντρο ξεκινάει και κάθε φορά παθαίνει ένα μεγάλο άλμα από τη ρίζα, να φτάσει στον κορμό, να φτάσει στο κλαδί, μετά ένα μεγάλο άλμα να βγάλει το άνθος και ένα μεγάλο άλλο άλμα να βγάλει τον καρπό. Έρχεται η ώρα να το μεταφράσουμε μέσα μας και να δούμε ότι η ανθρωπότητα τελικά είναι ο ανθός της γης. Και η καρπή που κάνει η γη στην πραγματικότητα είναι για να επαναφέρει στον εθέρα, όπως έχουμε πει και άλλες φορές, όλες τις δύο συγκρασίες που έχει και όλα αυτά τα πράγματα για να εξελιχθεί η ανακύκλωσή της. Αλλά στην πραγματικότητα άλλο ο ανθός, άλλο ο καρπός. Βλέπετε όταν κάτι ανθίζει, εκείνη την ώρα ξέρετε τι γίνεται. Εκείνη την ώρα μεταφέρεται πληροφορία στον εθέρα. Για κοιτάξτε, ο εθέρας έχουμε πει ότι είναι η μνήμη παντού. Εσάς, της ανθρωπότητας, της γης, των κόσμων, το διάμεσο. Για φανταστείτε λοιπόν κάθε φορά που μυρίζεται εθέριο, έλαιο, κάθε φορά που μυρίζεται μια κολόνια, μια φορά που μυρίζεται ένα άρωμα ή τα αφιάματα. Τι γίνεται? Ξυπνάνε μνήμες, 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 γιατί επηρεάζει τον εθέρα. Έτσι κάθε φορά όταν εμείς ανθίζουμε, η μυρωδιά στέλνει την πληροφορία πάνω. Και τελικά ο καρπός είναι απλά το DNA. Η μια πληροφορία έρχεται στον εθέρα, η άλλη πληροφορία έρχεται μέσω του DNA. Και έτσι η ανθρωπότητα προχωράει στον καρπό και βγάζει το DNA, αλλά δεν ανθίζει. Και σας έχω πει τόσες φορές ότι πρέπει να ανθίσουμε και να κάνουμε καρπούς. Όχι μόνο να κάνουμε καρπούς χωρίς να ανθίσουμε. Βλέπετε κάθε φορά μέσα μας, από τις 12 αισθήσεις τις οποίες έχει ο άνθρωπος, θα τις πούμε μια άλλη φορά, όλα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν μέσα μας δεν είναι τίποτα άλλο παρά αντανακλάσεις του ενώσεις, εγώ πει. Βλέποντας λοιπόν αυτά τα πράγματα, τις ποιικές μας ιδιότητες, ακόμα όταν λες σκέπτομαι, χωρίς την εγκεφαλική λειτουργία που λένε οι επιστήμονες, δημιουργούνται ορισμένα πράγματα. Και εκείνη την ώρα όταν σκέφτεσαι, είναι τα ανάλογα όντα, ανάλογες νοημοσύνες. Και επειδή κάπως έπρεπε να τα φέρουν στη φυσική πραγματικότητα, δώσαν ορισμούς και δίνουν ορισμούς συνέχεια για να είναι πιο, θα λέγαμε, ούτω πιο αληθινό στην έννοια του 3D που έχει μάθει ο κόσμος να βλέπει με εικόνες. Μετά τις εικόνες σας έχω πει ότι υπάρχουν άλλες διαισθητικές καταστάσεις οι οποίες μέσα μας αρχίζουν και έρχονται άλλου είδους πληροφορίες χωρίς να είναι εικόνες. Όταν μιλάμε με τις ενέργειες, όταν μιλάμε με γεωμετρία, όταν μιλάμε με μαθηματικά, όταν μιλάμε με διαισθητικά, μέχρι που στο τέλος δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Είναι μια πλήρης γνώση που έρχεται κατευθείαν λόγω συντονισμού. Αναλόγως με ποιον εθέρα εμείς δουλεύουμε, έτσι ακριβώς είναι ανάλογες αισθήσεις και ανάλογες υπεραισθήσεις. Είναι η ώρα αυτή της ανθρωπότητας λοιπόν που όλο αυτό το πράγμα δημιουργεί την έννοια της ημιμάθειας. Και αυτή η ημιμάθεια έρχεται εδώ πέρα σαν αποτέλεσμα να δείξει ο άνθρωπος ότι έχει κάνει τόσο μεγάλο zoom στην ύλη που από το πολύ το zoom έχει ξεχάσει τι κοιτάει. Φανταστείτε τον εαυτό σας σε μια κάμερα. Όταν εστιάζετε να δείτε όλη την εικόνα, τη βλέπετε όλη την εικόνα, αλλά χάνετε το zoom. Και όταν ζουμάρετε, έτσι, αναλόγως εποχές της γης, του κόσμου, της ανθρωπότητας που ακολουθάμε και εμείς, τις δικές μας εσωτερικές αλλαγές, πότε ταυτιζόμαστε και πότε τραβιόμαστε, πότε πεθαίνουμε, πότε ζούμε. Βλέπετε αυτό το zoom που κάνουμε, όταν είναι παραπάνω από ό,τι πρέπει, έχουμε ξεχάσει τι κοιτάμε. Δοκιμάστε με το δικό σας το κινητό ή κάτι που να ζουμάρει πολύ. Θα δείτε ότι η εικόνα αλλοιώνεται. Και αυτή την αλλοίωση έχει πάθει τώρα η ανθρωπότητα. Έχει ξεχάσει για ποιο λόγο ζουμάρει και τι βλέπει. Γι' αυτό χρειάζεται να επανέλθουμε στη μεγάλη εικόνα και μετά να ενώσουμε αυτό το zoom της εικόνας της μεγάλης με αυτό που βλέπουμε για να θυμόμαστε τι αναλύουμε. Το ίδιο πράγμα και με την πολυκατοικία μέσα μας που σας έχω πει σε άλλα βίντεο. Τι κάνουμε?
Η πολυκατοικία έχει τον πρώτο, τον δεύτερο, μέχρι τον πέμπτο, τον έκτο το αρετηρέ σας. Όταν εσείς πάτε στον πρώτο όροφο, στον δεύτερο, στον τρίτο, δεν έχετε την ιδέα ότι υπάρχει από πάνω και άλλος όροφος. Όταν όμως είστε στον έκτο, σίγουρα ξέρετε γιατί περάσετε τη σκάλα από τον πέμπτο, τον τέταρτο και τον τρίτο. Με λίγα λόγια θέλω να σας πω ότι η αγγελική αυτή μας, η αρχαγγελική αυτή μας, οι αρχές μας, οι δυνάμεις, οι εξουσίες, οι θρόνοι, οι τα χερουβίν, τα σερουβίν, έχουν τη γνώση όλων των διαστάσεων των από κάτω. Και μέχρι να φτάσουμε πάνω λοιπόν στην έννοια των Ελοήμ που λένε ότι ξεκίνησαν και φτιάχνουν το ηλιακό μας σύστημα και τον κόσμο όπως το ξέρουμε, καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι διαστάσεις που μπορεί πραγματικά η ανθρώπινη συνείδηση να συνδεθεί. Και έτσι καταλαβαίνουμε τα κασικά αρχεία του σύμπαντος, τα κασικά αρχεία του ηλιακού μας συστήματος, τα κασικά αρχεία του γαλαξία, τα κασικά αρχεία της γης, γιατί όλα αυτά ενώνονται, γιατί όλα αυτά είναι εκατομμύρια συνείδηση που τα τηρεί, τα διατηρεί. Ο Αϊνστάιν είπε: δεν μπορώ να πιστέψω ότι όλα είναι παρατηρήσει παρατηρούμενο. Αλλιώ το φεγγάρι με κοιτάω εγώ από την άλλη και δεν έχω παρατήρηση, γιατί υπάρχει ακόμα, αφού εγώ δεν το παρατηρώ. Και εκεί πέρα δίνουμε πάντα την απάντηση και σα την έχω δώσει και άλλε φορέ, ότι απλά επειδή παρατηρείται από το ανώτερο συλλογικό, θα λέγαμε, τη ανθρωπότητα. Από το ανώτερο συλλογικό των ανωτέρων αυτών δυνάμεων και νοημοσύνων που σα είπα. Γι' αυτό δεν φεύγει ότι η παρατήρηση από τη δική σου, από το μυαλό μπορεί να φύγει το δικό μας, αλλά ακόμα υπάρχει στο συλλογικό. Γι' αυτό λέμε ότι η νομοτέλεια υπάρχει, γιατί παρατηρείται και διατηρείται από αυτά τα όντα που σας λέω. Από αυτές τις νοημοσύνες. Πού πάμε εμείς στραβά, χωρίς να ξέρουμε την νομοτέλεια? Για ποιο λόγο τη λέμε νομοτέλεια? Βλέπετε πόσο ιερή είναι η σχέση μας κάθε φορά με τα εσωτερικά μας πράγματα και εμείς δεν το ξέρουμε, τα έχουμε ξεχάσει. Πάντοτε η ιερότητα, που σημαίνει ιερό, γερό, πιο δυνατή σχέση δηλαδή, πιο ανθεκτική και όχι προσωρινή να σπάει, αλλά να κρατάει στο χρόνο, στο αιώνιο, είναι γιατί οι νοημοσύνες αυτές συνεχόμενα δουλεύουν μέσα μας. Και αυτές οι νοημοσύνες, εφόσον των ανωτέρων διαστάσεων, διατηρούν τους νόμους στους οποίους διεπόμαστε. Διατηρούν τη γη, την εξέλιξη της γης, την εξέλιξη του ηλιακού συστήματος, την εξέλιξη του κόσμου. Όλα αυτά είναι οι λεγόμενοι σε εισαγωγικά θεοί και νόμοι. Και εμείς τι πρέπει να κάνουμε, ύβρις? Όταν όμως ξεχνάμε αυτά τα πράγματα και έχουμε μείνει μόνο στα κατώτερα μέρη μας και έχουμε μείνει μόνο σε εκείνες τις νοημοσύνες, σε εκείνη την ομάδα, όπως φτιάχνουμε και εμείς συλλογικότητες μέσα στη συλλογικότητα και είμαστε εμείς συλλογικότητα, καταλαβαίνετε τι έχουμε κάνει. Έχουμε ξεχάσει τον εαυτό μας σαν ολότητα, έχουμε ξεχάσει τις αρχές μας και η αρχή μας έχει γίνει το εγώ μας, το κατώτερο. Ποιο κατώτερο, ποιο εγώ. Τώρα μόλις είπαμε ότι το εγώ είναι σχετικό. Γι' αυτό ο καθένας λέει αυτοπροσδιορίζομαι. Με ποια αρχή. Με ποια αρχή μπορείς να αυτοπροσδιοριστείς. Γι' αυτό όταν καταλάβεις ποιες είναι οι ιερέοι δεσμοί σου, οι ιερέοι νόμοι που σε διέπουν, όσο τους πηγαίνεις κόντρα, δημιουργείς κάρμα και αυτό το κάρμα τώρα τρώει η ανθρωπότητα. Και αυτούς τους καιρούς που μέσα μας μπήκαμε με το εγώ μας τόσο βαθιά στο ζουμάρισμα που λέμε φυσική πραγματικότητα, έχουμε ξεχάσει όλη τη μεγάλη εικόνα και πάμε στραβά. Οπότε έρχεται το κάρμα να μας δείξει σαν ανισορροπία, δηλαδή η δράση της ανισορροπίας να μας φέρει όλο αυτό που λέμε τιμωρία, πόνο και τα υπόλοιπα για να διαορθώσουμε, να διορθώσουμε δηλαδή πάλι και να ξαναμπούμε μέσα στην ηθική μας, στο ήθος, στην Ιθάκη μας, στο ταξίδι μας προς την Ιθάκη, να περάσουμε που περνάει η ανθρωπότητα τώρα, του Οδυσσέα θα λέγαμε, τα πάθη. Που κάθε εσωτερικός που δουλεύει με την αστρική του συνείδηση περνάει του Χριστού τα πάθη. Που κάθε άνθρωπος που κοιτάει να βρει μέσα το εγώ του και να το σκοτώσει και να ξαναγυρίσει από τα πάθη του, περνάει του Θησέα τα πάθη. Άρα πρέπει να γίνουμε θύτες της ζωής, να θητεύουμε τη ζωή, να μαθητεύουμε τη ζωή, αντί να παίρνει η ζωή για ανακύκλωση την ψυχή μας, να χρησιμοποιούμε τη ζωή για να μαθητεύουμε. Αυτή είναι η έννοια της μεγάλης μαθητείας. Αυτή είναι η έννοια της μεγάλης εσωτερικής αποκρυφιστικής αυτογνωσίας. Η έννοια ότι ποιος είσαι,
ποιες είναι οι αρχές σου και ότι πώς χειρίζεσαι τη ζωή. Αν όλη η ζωή δεν τη δεις ότι είναι όλα εργαλεία για να μπορείς να μαθητεύσεις, τότε η ίδια η ζωή σου απορροφάει την ψυχή για να κυκλωθεί να υπάρχει. Είναι σαν να πηγαίνεις να πληρώνεις, να πληρώνεις, να πληρώνεις φροντιστήριο χωρίς να μαθαίνεις γιατί σε ξεχάσεις που πληρώνεις φροντιστήριο. Και στο τέλος σου τρώει όλα τα λεφτά του φροντιστήριο χωρίς να ξέρεις γιατί και να μην έχεις περάσει τάξη. Καταλαβαίνετε λοιπόν φίλοι μου ότι πρέπει να έχουμε μια ανάλογη θεωρία, πρέπει όμως για να δούμε αυτή τη θεωρία, να την εννοήσουμε αυτή τη θεωρία, να ξέρουμε ότι δεν είναι με αυτές τις αντιστατικές πέντε αισθήσεις. Στην πραγματικότητα αυτές οι πέντε αισθήσεις που λέμε αυτή, όραση, με τη μύτη, όσπριση, με το στόμα, γεύση, και όλα αυτά τα υπόλοιπα, ξέρω εγώ, αυτά τα πέντε στοιχεία, στην πραγματικότητα τι είναι? Είναι φτιαχτήκανε λόγω της αντίστασης που μπήκαμε μέσα στην υλική πραγματικότητα. Όταν ο άνθρωπος ζούσε στην Εδέμη, όταν ο άνθρωπος ήταν σε πιο εθέρια κατάσταση, όλη αυτή η ροή έμπαινε μέσα. Ακουγόταν το μουσικό αυτή, ακουγόταν οι σφαίρες, οι μουσικές σφαίρες του Πυθαγόρα, ακουγόταν, αλλά δεν ακουγόταν γιατί είχαμε αυτιά, ή γιατί είχαμε μύτη, ή γιατί είχαμε τα μάτια. Υπήρχαν κάτι τέτοια περίπου όργανα, αλλά δεν υπήρχε η αντίσταση του εγώ. Οπότε ερχόταν μέσα διαισθητικά όλος ο ήχος, χωρίς να είναι ήχος που ακούμε εμείς. Ήταν η πληροφορία που δεν ήταν μόνο ηχητική. Ήταν η γνώση που δεν ήταν ηχητική. Το φως, τα μάτια δεν ήταν μόνο αυτά τα χρώματα της ήρυδας που βλέπουμε. Ήταν η πληροφορία η διαισθητική. Ήταν οι νοημοσύνες που υπήρχαν. Ήταν η συνεργασία. Ήταν μια γνώση κατευθείαν. Όλες οι αισθήσεις λοιπόν στην περασμένη κατάσταση στην ΕΔΕΜ ήταν μια πλήρη συνάφεια. Μια ένωση. Κάθε φορά όμως τώρα που φτιάξαμε το στομάχι για να τρώμε. Στομάχια δεν υπήρχανε. Κάθε φορά φτιάχνουμε και ένα όργανο για να παίρνουμε πιο παχυλή ύλη. Πιο παχυλή ύλη. Πιο παχυλή ύλη. Φανταστείτε λοιπόν τον άνθρωπο τον εθέριο, όπως στο αστρικό όταν πεθαίνουμε, δεν έχει στομάχι να τρώει. Η τροφή έρχεται διαφορετικά. Ωραία τα έργα των Όσολάρ και των Αγκετάλων, αλλά δεν είναι έτσι. Επομένως καταλαβαίνουμε ότι κάθε φορά που μπαίνουμε σε μια διάσταση, τι κάνουμε, δημιουργούμε σώμα ανάλογο για να παίρνει την ανάλογη πυκνότητα και να τρέφεται. Άρα τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει εμείς μέσα από τις ασκήσεις αυτές να κάνουμε, να ακυρώσουμε τον ήχο για να μάθουμε να ακούμε. Να ακυρώσουμε την όραση για να μάθουμε να βλέπουμε. Και όταν λέμε ακυρώνουμε σε εισαγωγικά, να ακυρώσουμε την φυσική αίσθηση που μας δίνει περιορισμένο τύπο πληροφοριών για να μπορούμε πλέον με το μάτι να κοιτάμε και να βλέπουμε τα μάτια του άλλου και να βλέπουμε την ψυχή του, να βλέπουμε την ιστορία του. Με την εισπνοή και την εκνοή να ξέρουμε ότι αυτά τα δύο εκφράζουν τον αστρικό μας χώρο ανάμεσα στη γέννηση και τον περασμένο θάνατο. Κάθε φορά λοιπόν τα άκρα μας ότι εκφράζουν το μέλλον, το κεφάλι το παρελθόν. Να μπούμε πίσω στις δυνάμεις του εθέρα για να μπορούμε να καταλάβουμε γιατί η γη σας πιάνει το χέρι και σας λέει το μέλλον. Για να μπορείτε να καταλάβετε γιατί όταν τον άλλο θέλουμε να τον εννοήσουμε σαν ψυχή, γιατί κοιτάμε σε αυτό το σημείο, έτσι, το αναπνευστικό και τι σημαίνει αέρας. Για να καταλάβουμε τον άλλον τι ιστορία τραβάει και τι θέματα, γιατί κοιτάμε το κεφάλι. Για να δούμε κάθε φορά τον τριμερή άνθρωπο κάθε φορά πώς μπορούμε να τον δούμε ανάλογα έτσι με τα όργανα τα οποία υπάρχουν και να καταλάβουμε τον εφέρα και τις δυνάμεις που κρύβονται από πίσω. Βλέπετε εδώ πέρα όλοι είναι υποτίθεται δάσκαλοι αλλά κανείς δεν έχει αυτές τις δυνάμεις, τη διαστητικότητα. Πώς μπορούν να δουν την αλήθεια? Αυτή η αλήθεια κρύβεται πίσω γιατί κάθε φορά ανοίγουμε το τρίτο μάτι και το τρίτο μάτι μας κάνει όχι να βλέπουμε με τη φυσική όραση και να λέμε «Α, κόκκινο, γαριδούλα, μονόκερος, πετάει πεταλουδίτσα και τέτοια», αλλά να μπορούμε να συλλαμβάνουμε τις νοημοσύνες που είναι ενδιάμεσες, αγγελικές, ανάμεσα στον κόσμο και στον αποκομμένο εαυτό μας. Γιατί στην πραγματικότητα είμαστε ένα που αντανακλάται σε όλα τα επίπεδα. Και μόλις συλλάβουμε όλες αυτές
τις δυνάμεις, το πώς δουλεύουν το εθερικό από μέσα μας, είναι σαν να αλλάζουμε mood στον εαυτό μας και να βλέπουμε 4K όταν οι άλλοι βλέπουν βουβό κινηματογράφο. Αυτή είναι η διαφορά, για να μπορούμε να καταλάβουμε και να εννοήσουμε πραγματικά τον κόσμο και να δούμε από τι νόμους διέπεται όλο αυτό το πράγμα που κρύβεται στο αόρατο. Φυσικά ο άνθρωπος αυτής της εποχής καταλαβαίνει σε ένα επίπεδο πιο πολύ να λέγεται ανθρωποειδές παρά να λέγεται άνθρωπος. Πιο πολλοί δεν βγάζουν την ανθρώπινη ψυχική τους ιδιότητα. Πόσο μάλλον ακόμα όταν εμείς δουλεύουμε με ημίθεους για να μπορούμε μέσα από το Άδη να περάσουμε και να πάμε στον Όλυμπο. Βλέπετε, γιατί πρέπει να ψάξουμε όλες τις δικές μας κολάσεις, γιατί δεν είναι κολάσεις με την έννοια της φωτιάς που το λέει η Εκκλησία και τα έχουν παρερμηνεύσει και έχουν μπει στο συνέστημα και στο φόβο και στο πόνο, αλλά στην πραγματικότητα τι είναι, για να ψάξουμε μέσα στα βάθη της αδύσου μας και να δούμε πόσες φορές τι είναι αυτό που είμαστε, πώς δουλεύει, πώς συμβαίνει η ζωή μετά το θάνατο, πώς συμβαίνει η ζωή μετά τη γέννηση. Να δούμε τον κύκλο, να δούμε όλα αυτά τα πράγματα και μετά λίγο-λίγο να ξεκινάμε και αφυπνίζοντας τις δυνάμεις μας, δουλεύοντας με τις συνειδήσεις που μπορούμε να έχουμε, να πιάνουμε επαφή. Αυτή είναι η έννοια της γιόγκα, αυτή είναι η έννοια της ένωσης, αυτή είναι η έννοια του σεξ, αυτή είναι η έννοια πάντοτε αυτών που ξέρουν πώς να ενώνονται με τις φυσικές τους, τις αστρικές τους, τις εθερικές τους, τις αρχές τους και ούτω καθεξής, έτσι, ομάδες, ας το πούμε έτσι, νοημοσύνες, αγγέλους, αρχαγγέλους, για να μπορούν κάθε φορά μέσω αυτών που νιώθουν να ξέρουν ότι δουλεύουν ένα κάρο ομάδες. Αυτόματα ποτέ δεν είμαστε μόνοι, ποτέ δεν είμαστε εγωιστές, είμαστε ταπεινοί και ξέρουμε κάθε φορά μέσα μας από ποιο κέντρο, ποιο ύψος του κουνταλίνη, ποια συχνότητα, ποιο ρόλο, πόσο αποκοπή για να το κέντρο μας μπορούμε κάθε φορά και λειτουργούμε. Τότε γνωρίζουμε πραγματικά και φτιάχνουμε το δρόμο για να μπορούμε πρώτα να ορίσουμε, να ξεχωρίσουμε, για να περιορίσουμε. Και όταν μάθεις να ορίζεις, να ξεχωρίζεις και να περιορίζεις, που είχα πει και σε πιο παλιά βίντεο, τότε δεν χρειάζεται βία, γιατί ο περιορισμός είναι να είσαι πέρι γύρω-γύρω από αυτό που έχεις ορίσει. Δηλαδή να συγχωρέσεις. Δεν υπάρχει καμία βία στην αλλαγή, να βιάσουμε κάποιον ακάθαρτο εαυτό μας. Όλα αυτά είναι καταστάσεις που έχουμε μάθει, ναι, να χωρίζουμε το κάθαρτο με το καθαρό, την κάθαρση. Για τον άνθρωπο που ακόμα δεν ξέρει μέσα του, έτσι, να φτιάχνει λίγο-λίγο την ιεραρχία. Από ένα σημείο και μετά, τίποτα δεν είναι ακάθαρτο. Τίποτα. Όλα τα χωράμε μέσα. Και αυτό λέμε, βάλτε το κουνούπι στο διαλογισμό. Αντί να το κυνηγάτε, να το σκοτώσετε για να είστε στην ησυχία σας. Βλέπετε, αλλάζουν οι πεποιθήσεις κάθε φορά. Υπάρχουν τόσο πολλοί κόσμοι μέσα μας, τόσα πολλά πράγματα που μπορούμε να δούμε, που ο άνθρωπος θα έχει ξεχάσει. Γι' αυτό μόνο με την επιστήμη, την εσωτερική, μπορεί και η ακαδημαϊκή να πάει μπροστά. Και αυτό θα το ανακαλύψετε. Γιατί όσοι κάναν τις τεράστιες εφευρέσεις και βοηθήσαν την ανθρωπότητα, λίγο πολύ είχαν πάρει μοιήσεις. Κανείς δεν έγινε έτσι επειδή πήγε στην ακαδημία και να βγάλει κάτι και να κάνει το αντάλλο. Πάντοτε υπήρχαν μοιήσεις για να μπορούν να πάρουν από την ανάλογη συνειδητότητα πάνω, την ανάλογη πληροφορία στο μυαλό τους, για να μπορούν να τη φτιάξουν. Γι' αυτό σας λέω πάντοτε, άνθρωποι φωτισμένοι μπορεί να είναι λίγοι, οι άλλοι ήταν μιμητές ή κλέφτες ιδεών. Αυτό έχει συμβαίνει πάντοτε. Όμως τώρα που η γνώση έρχεται και δυστυχώς πέφτει, χαλιέται, έτσι ο υδροχώος πετάει τα νερά, τη γνώση άφθονα, αλλά την πετάει και κάτω. Είναι η ώρα να ξεκινήσουμε, αυτοί που ήδη νιώθουν αυτή την αφύπνιση, να ξεκινήσουν το πρώτο πράγμα απ' όλα με την ταπεινοφροσύνη. Σας το έχω πει τόσες φορές. Ταπεινοφροσύνη. Γιατί δεν ξέρετε ακόμα ποιοι είστε. Δεν ξέρετε τι μιλάει μέσα σας. Δεν ξέρετε πόσα πράγματα συνδέονται κάθε φορά. Σας είχα πει ακόμα και οι νεκροί μιλάνε μέσα από εσάς. Κάθε φορά οι ενέργειες είναι ενέργειες. Ασχέτως αν είσαι νεκρός ή ενσαρκωμένος. Κάθε φορά εσύ
ενώνεσαι με νεκρούς, ενώνεσαι με το αστρικό χώρο, ενώνεσαι με τον εθέρα, ενώνεσαι με νοημοσύνες, αναλόγως συχνότητα. Δεν μαζέζανε πολύ ή λίγοι όταν μιλάμε για συχνότητες. Μία συχνότητα, όσοι ενώνονται μαζί, είναι σε ένωση. Έτσι είναι στο αστρικό οι τηλεπάθειες, έτσι είναι τα remote viewing, έτσι είναι τα κασικά αρχεία, που στην πραγματικότητα δεν είναι τίποτα άλλο, γιατί όλα είναι εδώ και τώρα. Όταν καταλάβουμε ότι όλα είναι εδώ και τώρα, τότε καταλάβουμε κάθε συνάφεια είναι δυνατή, απλά μόνο και μόνο εμείς ζούμε στην έννοια του χώρου και του χρόνου και την αποκοπή και δεν μπορούμε να το κατανοήσουμε. Και επειδή έχουμε σχετικό ατομικό δρόμο, μέσα σε όλη τη συνάφεια, μέσα σε όλο το εδώ και τώρα, δημιουργούμε όλη αυτή την πλάνη του χώρου, του χρόνου, να το παίξουμε. Και είναι ωραίο το παιχνίδι και μια χαρά. Ε? Παρ' όλα αυτά όμως τώρα καταλαβαίνουμε ότι η έννοια των ακαστικών αρχείων δεν είναι τίποτα άλλο, παρά η έννοια με τι μπορούμε να συντονιστούμε κάθε φορά για να λάβουμε πληροφορίες από τους παράλληλους εαυτούς μας. Γι' αυτό άλλη μια ιδιότητα με την έννοια της μνήμης που έχουν οι άνθρωποι που έχουν αυτογνωσία, οι άνθρωποι που φωτίζονται, οι άνθρωποι που φτάνουν σε συγκεκριμένο φως της συνείδησής τους, είναι η έννοια των παράλληλων πραγματικοτήτων. Δεν βλέπει ένα παρελθόν σαν ένα παρελθόν, βλέπει ένα παρελθόν που ζει, έγινε και ανήκει εκεί. Γι' αυτό σας λέω τόσες φορές, δεν υπάρχει τραυματισμένο παιδί μέσα σας να το θεραπεύσετε. Δεν υπάρχει τίποτα να θεραπεύσετε. Κάθε φορά είστε άλλος. Άλλος υγιής, άλλος άρρωστος. Άλλο το παιδί το τραυματισμένο, άλλο εσείς. Και το μόνο που έχετε να κάνει καθώς ανεβάζετε τη συνείδησή σας είναι να αφήσετε κάθε τι στο χρόνο του. Να μην το κουβαλάτε μαζί σας χωρίς να το ξέρετε. Τα έχουμε πει και τα έχουμε ξαναπεί. Αλλά γι' αυτό σας λέω, κάθε φορά, για κάθε πρακτική, πρέπει ο ανάλογος να έχει το ανάλογο φως για να βλέπει από τον ανάλογο όροφο και έτσι να μην ξέρουμε να δίνουμε πρακτικές σε ανθρώπους που δεν έχουν το ανάλογο φως να τις βγάλουν εις πέρας. Και βλέπετε τι γίνεται. Ό,τι να είναι. Γιατί? Γιατί δεν ξέρουν να μπορούν να δούνε κάθε πρακτική πόσο φως χρειάζεται. Όπως πας να βάλεις μια λάμπα σπίτι, όπως να βάλεις μια συσκευή σπίτι και σου λέει αυτή τρώει τόσο ρεύμα, αυτή τόσο ρεύμα, αυτό θα καεί, αυτό θέλει τόσο, αυτό δουλεύει. Όταν μέσα τους οι άνθρωποι δεν έχουν βάλει, δεν έχουν μάθει τον νόμο της οικονομίας να φτιάξουν το ανάλογο φως, δεν μπορούν να δουλέψουν με αγγέλους. Ό,τι και να λένε, μπορεί να φαντάζονται. Δεν θα το κάνουν ποτέ. Ούτε με αρχαγγέλους. Ούτε με τις αρχές, ούτε να αλλάξουν ζωή, ούτε να αλλάξουν μοίρα, ούτε να φτιάξουν πραγματικότητα. Γιατί όλα αυτά τα πράγματα, όπως έχουμε ξαναπεί, στέλνουν συγκεκριμένο φως για να δουλέψουν. Κάθε φως, κάθε επίπεδο, κάθε διάσταση έχει τους δικούς τους νόμους. Έχει τα δικά της εργαλεία, τη δική της γνώση. Με το που πιάσετε μια συχνότητα, αυτόματα έχετε πρόσβαση σε όλη τη γνώση του κόσμου κάτω από αυτή τη συχνότητα. Άρα δεν μπορεί ο άνθρωπος, καθώς δεν ξέρει τον εαυτό του και δεν είναι ταπεινός και δεν έχει επιβεβαιώσει τα κέντρα του, δεν μπορεί να δουλεύει με αυτά που είπε ο Σωκράτης. Δεν μπορεί να δουλεύει με αυτά που είπε ο Πλάτωνας. Δεν μπορεί με αυτά που είπε ο Χριστός. Γιατί ο ένας ήταν Χριστός, ο άλλος ήταν Πλάτωνας, ο άλλος ήταν Σωκράτης. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Γίνε Σωκράτης και θα μπορείς. Γίνε Χριστός και θα μπορείς. Γι' αυτό είπε ο Χριστός, εγώ είμαι ο δρόμος. Έτσι λοιπόν ο Χριστός τι είπαμε ότι είναι το άνθος του πλανήτη Γη. Είναι ο Απόλλων. Είναι ο Χριστός. Είναι το άνθος. Τι σας είπα, είναι αυτό το πράγμα που πρέπει η πραγματικότητα έτσι να μας δώσει πώς να ανθίζουμε μέσα μας. Και όταν έχετε ανθίσει θα δείτε και τι καρπούς θα βγάζετε. Παρ' όλα αυτά, έφαγα πάλι το χρόνο, μίλησα, θα σταματήσω για να απαντήσουμε στις ερωτήσεις. Λοιπόν, ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, φίλοι μου, πάμε να δούμε εδώ πέρα λίγο μετά τα καλησπέρα σε όλους και τις ευχές και όλα αυτά τα ωραία πράγματα που μιλάτε. Για να πει το πρώτο, λέει η Εύη μου φαίνεται, βλέπω εδώ. Μίλησε μας, όχι. Είναι χαριτωμένη Μιλωνά. Μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, λέει χαριτωμένη Μιλωνά. Ένας λόγος, φίλοι μου, που δεν κάνω στο YouTube για να έχουμε παραπάνω θεατές και τα υπόλοιπα που με ρωτάνε φίλοι γιατί δεν κάνει στο YouTube που έχει αυτά, είναι για να μην μπαίνουν μέσα άνθρωποι χωρίς προφίλ, άνθρωποι ό,τι να είναι, με διάφορες συγκεκριμένες ενέργειες και να τα κάνουν όλα, αλλά τα άλλα βλέπετε τι γίνεται. Έτσι.
Άλλωστε ποτέ δεν το κάναμε για να έχουμε λεφτά, δόξα και τέτοια. Δίνουμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα και όποιος θέλει να τα ακολουθήσει, γιατί όλα παίζουν ρόλο, όπως είπα πριν, για να μιλάς με τα ανάλογα όντα μέσα σου, έτσι. Λοιπόν, μίλησε μας τα μάτια για την αυτοπειθαρχία και πώς μπορούμε βήμα-βήμα να φτάσουμε προς τα εκεί. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε χαρτωμένοι μιλωνά είναι να πειθαρχήσουμε στις πάνω, στο σώματος, τις ορμές. Πρέπει να πειθαρχήσουμε λοιπόν στο νου μας, στο συνέστημα, στο σώμα μας. Γι' αυτό θα πρέπει να κάνεις γυμναστική, θα πρέπει να πειθαρχείς μέσω της γυμναστικής και όλες τις φυσικές αγωγές που έχεις μάθει για να μάθεις να πειθαρχείς στο σώμα. Θα πρέπει να κάνεις την ίδια γυμναστική για να πειθαρχήσεις στο νου. Την ίδια γυμναστική να πειθαρχήσεις στο συνέστημα. Με λίγα λόγια τι κάνουμε, ακυρώνουμε για να μπορούμε να είμαστε από πάνω. Όταν λέμε ακυρώνουμε, τι κάνουμε, δεν πάμε μαζί, αλλά κοιτάμε να έχουμε τη δική μας συνείδηση, αντί να ταυτιζόμαστε κάθε φορά με τη συνείδηση του συναισθήματος, με τη συνείδηση. Δεν είναι ότι λέμε ότι δεν είναι αλήθεια, είναι αλήθεια, απλά δεν είναι μόνο αυτό. Πάντοτε πρέπει να θυμόμαστε τον εαυτό μας, να είμαστε πίσω από τις σκέψεις, πίσω από τα συναισθήματα, πίσω από το σώμα. Η ταύτιση λοιπόν με το σώμα μας κάνει να μην μπορούμε να δουλέψουμε με τον εθέρα, με τις ιδιότητες του σώματος, τις εθερικές. Κάθε φορά, γι' αυτό σας είπα στην αρχή, πρέπει να ακυρώνουμε τις αισθήσεις για να πηγαίνουμε πίσω από τις αισθήσεις. Θα έλεγα όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε τώρα για να βλέπουμε τη φυσική πραγματικότητα είναι ένα κλικ πιο κάτω, διαστατικά. Και εμείς τι κάνουμε, για να μην μας έρθει το κλικ το διαστατικά, κάθε φορά που σας είπα που τα ακυρώνουμε αυτά, είναι σαν να περιορίζουμε. Τα ορίζουμε και τα περιορίζουμε. Οπότε γι' αυτό βάζουμε και τις ασκήσεις στα μαθήματα που κάνουμε, για να δυναμώνουμε το εθερικό μας, για να δυναμώνουμε το αστρικό μας, για να δυναμώνουμε την έννοια της θέλησης που είναι το α και το ω. Εντάξει. Λοιπόν, η αυτοπειθαρχία έρχεται με την έννοια να γνωρίζουμε κάθε φορά αυτό που κάνουμε ότι προέρχεται από τον ολικό εαυτό μας. Βρες ποια είναι η αρχή σου, να θυμάσαι την αρχή σου και θα δημιουργήσεις αυτοπειθαρχία. Και είχαμε κάνει βίντεο για την πειθαρχία, γιατί λέμε η αρχή της πειθούς. Έτσι, δηλαδή με την έννοια ότι εκείνο η συνείδησή σου που καταλαβαίνει είναι η αρχή σου. Αυτό που σας είπα. Εντάξει, γι' αυτό είναι μόνο συνειδησιακές καταστάσεις. Δεν χρειάζεται βία. Χρειάζεται συνειδησιακή κατάσταση. Χρειάζεται κατανόηση. Δεν χρειάζεται βία. Κάθε φορά λοιπόν που εμείς βγάζουμε τον εαυτό μας έξω, δημιουργούμε θέληση. Θέληση δεν μπορείς να έχεις όταν δεν θυμάσαι ότι είσαι από πάνω από αυτό. Ένα στρατιώτη, εγώ το ας πούμε είχα πάει στα Αλεξίπτωτα, στις ειδικές δυνάμεις. Καταλαβαίνετε από εκεί πέρα, είχα πάει πυγμαχία. Έκανα ένα κάρο αθλήματα, από σκάκι, πικ-πονγκ, αυτά, ό,τι θέλετε. Το θέμα τι είναι. Η πειθαρχία είναι να μπορείς να θυμάσαι τις αρχές σου. Καταλαβαίνετε, όσο εσύ θυμάσαι τις αρχές σου και όσο εσύ συγκροτημένος στις αρχές σου, δεν έχεις πειθαρχία. Δεν παίζει ρόλο η έννοια της θέλησης, αν η θέληση δεν έχει κάποια αλφα ηθική. Δείτε κι εσείς πώς κάνετε πειθαρχία σε άλλα πράγματα και σε άλλα πράγματα δεν κάνετε. Γιατί ξεχνάτε τον εαυτό σας, γιατί δεν έχετε θέληση. Οπότε όλο αυτό είναι συνειδησιακό. Μπορείτε με ασκήσεις να βοηθήσετε τον εαυτό σας και με βία. Αλλά στην πραγματικότητα πρέπει να συνειδητοποιήσετε τις πληροφορίες που σας δίνει η βία όταν βιάζετε τον εαυτό σας για να μάθετε αυτοπειθαρχία και μετά να φύγει η βία, να φύγει ο πόνος, να έχει μείνει μόνο η κατανόηση, ώστε μετά η αυτοπειθαρχία να μην έχει την έννοια της βίας, να είναι μόνο καθαρά συνειδησιακή κατάσταση, η ηθική σας. Έτσι. Ξανάκουσε το βίντεο για να καταλάβεις τι λέω και θα δεις ότι κάθε φορά που εσύ έχεις σύνδεση με τους μίσου, έχεις πειθαρχία. Κάθε φορά που έχεις πραγματική σύνδεση με τη γλώσσα, έχεις πειθαρχία. Όταν δεν έχεις σύνδεση πραγματικά με τη γλώσσα και η γλώσσα λειτουργεί αυτόνομα, χωρίς η αρχή της να είναι το μυαλό, θα παχύνεις. Όταν τα γεννητικά σου όργανα δεν έχουν πειθαρχία και δεν πάνε μαζί με το ανώτερο κομμάτι σου, τι είπαμε, τότε τι θα κάνεις, θα πηγαίνεις δεξιά και αριστερά και θα σε έρμη του σεξ. Όταν τα συναισθήματα, έτσι, δεν τα έχεις συνδέσει με την αρχή σου, θα είσαι έρημο των συναισθημάτων. Θα βγαίνουν για να σου δείξουν κάθε φορά πόσο έχεις ξεφύγει. Βλέπετε,
Όλα είναι σύνδεση. Όλα είναι ικανότητα να μπορώ αυτό που θεωρώ εγώ μου, τι σας είπα στην αρχή, να έχει συνειδησιακά από, από ποια μέρη απαρτίζεται. Καταλάβατε. Γι' αυτό βλέπετε να έχει βία. Όχι. Πειθαρχία λέγεται. Αρχές λέγονται. Οκ. Okay. Προχωράμε παρακάτω. Λοιπόν, λέει η Εύη Βελισσαράκου και πώς αλλάζουμε διάσταση ενώ βρισκόμαστε στη φυσική και διάσταση της ύλης. Εδώ, Εύη, ο ορισμός που δίνεις ήδη είναι λάθος. Από αυτό που λες, κατ' ορισμό δηλαδή, βλέπεις, λες, ενώ βρισκόμαστε στη φυσική διάσταση της ύλης. Δεν βρισκόμαστε στη φυσική διάσταση της ύλης μόνο. Αυτό σας λέω. Καταλαβατε, είναι τα όργανα που εσύ βάζεις σε λειτουργία που βλέπεις μόνο τη φυσική διάσταση της ύλης. Η φυσική διάσταση της ύλης, ας το πούμε και έτσι πιο καθαρά, φίλοι μου, έχει όλες διαστάσεις μέσα. Και το φυσικό λέγεται αυτό που βλέπουμε όλες διαστάσεις. Εν πάση περιπτώσει, εμείς φυσικό λέμε μόνο την επιφάνεια, θα λέγαμε, έτσι. Αλλά επειδή δεν βρισκόμαστε εκεί πέρα, παρά μόνο το εγώ που έχει ταυτίσει εσύ με τις πέντε αισθήσεις που κοιτάει την φυσική πραγματικότητα και έχει ταυτιστεί, ναι, εσύ βρίσκεσαι στην ύλη. Μόλις καταλάβεις τι είσαι εσύ και πόσα όργανα έχεις εσύ, τότε θα δεις ότι δεν πάμε με το τηλεσκόπιο να κοιτάξουμε αυτό που βλέπει το μικροσκόπιο. Είναι δύο διαφορετικά όργανα. Δούλεψε το μέσα σου, κάνε τις ασκήσεις, κάνε τα μαθήματα, αν δεν μπορείς μόνος να το καταλάβεις, πάρ τη βοήθεια των μαθημάτων να μπορέσεις να τα εξηγήσουμε όλα και να προχωρήσεις. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω, λέει ο Βασίλης. Σταμάτη, τι είναι οι γυναίκες βαμπύρ και γιατί να τις στέλνουμε. Καταρχήν, βαμπύρ, ποιον λέμε, έναν άνθρωπο που δεν είναι ενωμένος με το κέντρο του, λόγω αποκοπής, έτσι, πεπιθήσεων, που τους δημιουργεί την έννοια ότι είναι θύματα, ενώ στην πραγματικότητα θητεύουν, δηλαδή τον άλλον, παρασιτικά, γιατί δεν θητεύουν φως, αλλά θητεύουν βιωτική βιοενέργεια, να το πούμε έτσι, τα βαμπύρ, εντάξει, και σου λουφάνε, σε εισαγωγικά, την ψυχή, αν εσύ είσαι ανοιχτός και θες να δώσεις. Λοιπόν, ούτε εδώ τη αυγάζουν, ούτε τίποτα κάνουν. Απλά αυτοί οι άνθρωποι δίνουν στην αποκοπή, δεν μπορούν να πάρουν πηγή από την πηγή τους και αναγκαστικά, εφόσον νιώθουν ότι είναι θύματα αποκομμένοι, κοιτάνε με πονηρούς τρόπους να πάρουν τελικά αγαθά, είτε να φύγουν από τον πόνο, είτε όλα αυτά τα πράγματα που κάνουν το 99% των ανθρώπων. Άρα δεν είναι μόνο οι γυναίκες βαμπύρ, είναι ανάλογα τη σχέση που πας και κάνεις κάθε φορά και σε ποιον τομέα. Έτσι και σε ποιον τομέα. Απλά καμιά φορά τι κάνουμε εμείς. Λέμε γυναίκες βαμπύρ επειδή σε εκείνο το τομέα έχει αποκοπεί, νιώθει θύμα, δεν το καταλαβαίνει, τελικά έχει γίνει θήτης και μέχρι να καταλάβει ότι ήταν θήτης και έπαιρνε γιατί δούλευε μέσα της το πονηρό που έρει τον πόνο, λέμε οκ, η γυναίκα βαμπύρ. Πρώτον αυτό. Αφού καταλάβαμε ότι όλοι οι άνθρωποι είναι βαμπύρ και παρασιτικοί σε αυτές τις διαστάσεις και λέτε για τους τοξικούς, αλλά στην πραγματικότητα τοξικοί είναι όλοι. Δηλαδή, εγώ δεν πρέπει να μιλάω με κανένα. Πάω στο βουνό, κάθομαι να είμαι λεπρός. Δηλαδή, θα είμαι τρελός. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, παιδιά. Πρέπει να έχουμε ταπεινοφροσύνη. Εντάξει. Οτιδήποτε είστε λίγο παραπάνω από τον άλλο και βλέπετε, το λέτε τοξικό μέσα σας. Εντάξει. Τοξικό, τοξικό, βαμπύρι ο ένας, βαμπύρι ο άλλος. Εντάξει, οκ, ρε, πού είμαστε. Και είστε άγγελοι και όλοι οι άλλοι είναι βαμπύρι. Χαλαρώστε λίγο, ταπεινοφροσύνη, αγάπη. Τι είπαμε, ασχέτως αν μπορείτε, αν πονάτε, δείξτε λίγο, έτσι, αυτή την έννοια, αυτή που έχουμε πει. Βασίλη, εμείς κάνουμε τα μαθήματα μαζί. Καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι παράπονο και καταλαβαίνεις αυτόματα ποιος μιλάει μέσα. Λοιπόν, συνδέεται λέει με το εσωτερικό κομμάτι του Οδυσσέα. Φυσικά συνδέεται. Επίσης η απιστία θεωρείται ακάθαρτο σεξ. Όχι. Η απιστία έχει να κάνει ανάμεσα στη σχέση εσένα με τον κάθε έναν που έχει την ανάλογη συμφωνία. Όχι με τον άλλον που πήγες. Ακάθαρτο σεξ δεν υπάρχει. Ακάθατο σεξ λέγεται η ένωση με κάτι που είναι χαμηλές συχνότητες ή είναι πιο χαμηλές συχνότητες. Αν εσύ είσαι άνθρωπος που μετατρέπεις, θα μπορείς να πας με την κάθε κακομοίρα και εσύ να μετατρέψεις την ενέργεια μέσα σου. Όπως άμα είναι να πάρεις κάτι βρώμικο και ο οργανισμός θα το μετατρέψει. Αν εσύ δεν ξέρεις να μετατρέπεις, είναι φυσικό οτιδήποτε είναι πιο βαρύ από σένα να σου κάθεται. Και έτσι να λες ακάθαρτο σεξ. Όταν όμως εμείς ειδικά με το σεξ, είμαστε άνθρωποι που ξέρουμε την ενέργειά μας, μπορούμε τον άλλο να τον καθαρίζεις.
να τον καθαρίζεις και ακόμα και είναι ακάθαρτος, με τη δική σου αγάπη, με το δικό σου σεξ, με τη δική σου ένωση. Συνεχόμενα μιλάμε, λες και είμαστε παραπληγικοί. Ακάθαρτο σεξ, μαμπήρε ο ένας, κάνει ο άλλος. Εσείς πού είναι η δύναμή σας? Ο άλλος μπορεί να είναι ό,τι να είναι. Okay. Πού είναι η δικιά σας δύναμη? Θέλω να πω με την έννοια ότι ο καθένας διαλέγει το συγχρονισμό, με ποια θα πάει, με ποια θα πάει. Ειδικά με την έννοια της απιστίας. Ποιος να δώσει πίστη όταν δεν ξέρει τον εαυτό του? Καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι όταν δεν ξέρουν τον εαυτό τους και όταν τους λείπουν πράγματα, έτσι, αντί να είναι ελεύθεροι και να δουν τα χάλια τους ή η υπερηφάνεια, τους κάνουν να νομίζουν κάτι πάνω, κάτι πνευματικό, κάτι καλό, κάτι wow που έχει φύγει τώρα από αυτά τα πράγματα και δεν παίρνουν τα μαθήματά τους. Και μετά κάθονται και κλείνονται μέσα από πεποιθήσεις ακάθαρτου και καθαρτού και έχουν πάθει στην πραγματικότητα έτσι πρόβλημα. Δεν είναι όμως έτσι, φίλοι μου. Κάθε φορά έχετε σχέσεις με κάποιον άτομο. Με το άτομο μπορεί να με κατανοήσετε. Δεν σας λέω να πηγαίνετε να κάνετε πίσω την πλάτη του, καλύτερα να είστε ειλικρινείς. Όμως, όταν κάπου βρίσκεται το ωραίο, δεν πάει να πει να είναι ακάθαρτο, έτσι, επειδή λοιπόν πάτε και κάνετε αυτό που θέλετε. Προσέξτε τι θέλω να σας πω. Όταν όμως εσείς πάτε και βρίσκετε κάτι ωραίο και το απολαμβάνετε και νιώθετε καλύτερα και ανεβαίνετε ενεργειακά, ποτέ δεν είναι ακάθαρτο. Μπορεί με ανάγκους με τη σχέση με τον πιστό σας ή με την πιστή σας ή με τη συμφωνία που ένα εγώ σας είχε κάνει, που αυτό το εγώ σας, είτε επειδή δεν ξέρετε ότι έχετε κι άλλα εγώ μέσα σας, είτε επειδή πλέον δεν είστε ειλικρινείς, ή δεν είναι ειλικρινής ο άλλος, ή έτσι, εν πάση περιπτώσει, έχετε μάθει να σχέσεις σας μες στο ψέμα. Δεν λέτε την αλήθεια, είναι φυσικό ότι ο καθένας αυτό που δεν μπορεί να βρει εκεί, όταν δεν αντέχει, θα πάει να το βρει αλλού. Γιατί ο ίδιος και ο άλλος σε στέλνει εκεί πέρα. Τίποτα δεν είπαμε δεν είναι τυχαίο, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Άρα και οι ίντρες εμπλέκονται σε ορισμένα πράγματα. Δεν είναι ότι πας εσύ και ο ένας κολλάει τον άλλον και κάνουμε όλα αυτά τα πράγματα που λέμε εδώ πέρα. Το θέμα είναι απλό να ξέρεις κάθε φορά αυτό που κάνεις και να μαθαίνεις από αυτό. Δεν σου έχω πει. Πριν ο άνθρωπος λοιπόν μάθει τον εαυτό του, είναι φυσικό να κάνει λάθη. Είναι φυσικό να κάνει λάθη. Αν ο άλλος πονάει πολύ και δεν μπορεί να το συγχωρήσει, αυτό είναι άλλο. Αν ο άλλος το λάθος δεν θέλει να μάθει από αυτό, και αυτό είναι άλλο. Πρέπει λοιπόν να μιλάμε κάθε φορά συγκεκριμένα και να βγάζουμε από μέσα μας τις τυπικούρες και όλα αυτά τα πράγματα και τα κλισέ και να καταλάβουμε ότι κάθε φορά, κάθε περίσταση, ανάλογα τη συνείδηση που έχει ο καθένας, έχει διαφορετικές καταστάσεις. Γι' αυτό λέμε ότι θα κρυθείτε κατά συνείδηση. Άλλωστε λέγανε θα κρυθείτε κατά το μέτρο του Βασίλη. Δεν πάει έτσι. Κατά το μέτρο του Πατριάρχη του τέτοιου. Δεν πάει έτσι. Ο καθένας αναλόγως τη συνείδησή του, δηλαδή τα μαθήματά του, την ανισορροπία του, την άρνησή του, την αποκοπή του. Έτσι. Διαλέγει και έλεγχει συγκεκριμένες καταστάσεις για να δει τον εαυτό του. Μέσα από τον καθρέφτη της πραγματικότητας. Αν όλοι καταλαβαίναμε πόσο ανήθικοι εισαγωγικά είμαστε, γιατί δεν ξέρουμε τον εαυτό μας, τότε γιατί να τους σκοτωνόμασταν στο ξύλο, αφού όλοι γαμιούνται μόνοι. Τι έγινε, γιατί πρέπει να τσακωνόμαστε? Γιατί άλλα νομίζουμε, απλά είναι τα πράγματα. Έτσι είναι η ομή πραγματικότητα για τους ανθρώπους που δεν ξέρουν. Απλά δημιουργούν καταστάσεις και αντί να είναι open mind, με μια ταπεινοφροσύνη και να ξέρουν ακόμα σε τι επίπεδο είναι, είναι στην κατάκριση, στον πόνο, στη μη παραδοχή, στην έλλειψη μαθήματος και δημιουργούνται όλα αυτά τα πράγματα τα υπερδιωγγωμένα στην πραγματικότητα, ενώ πολύ απλά τι κάνουν? Όταν μιλάει το συνέστημα, το άλλος έχει κάνει, έχει ρίξει τον άλλον να πάνω, πώς το λένε, επένδυση, έχει επενδύσει, εγώ με σένα δεν μπορώ, τώρα έχω συνδεθεί, δεν μπορώ χωρίς εσένα, και εγώ που σε νόμιζα ότι ήσουν παρθένα και εσύ δεν ήσουν, και εγώ που νόμιζα εσύ ότι θα ζήσουμε όλη τη ζωή μας, και εγώ που νόμιζα το ίδιο. Είναι ένα εκατομμύριο πράγματα που μέσα από αυτά μας δείχνει την δικιά μας την έλλειψη να είμαστε προετοιμασμένοι. Όταν είσαι προετοιμασμένος, με την έννοια να έχεις βρει μέσα σου τη δύναμη, δεν σε νοιάζει ο άλλος τι θα κάνει, δεν σε νοιάζει αν ο έρωτας θα έρθει λίγο, πολύ, χαλάσει, μείνει, παντρευτείς, δεν παντρευτείς. Θα είσαι εσύ στον δρόμο σου και ό,τι έρχεται θα το δουλεύεις με τις ασκήσεις που κάνουμε, φίλε Βασίλη, προς όφελός σου. Πουτάνα είναι αυτή, προς όφελός θα γίνει. Και θα μάθεις εσύ να ξεχωρίζεις πουτάνες και να είσαι αγνός. Γιατί να τα βάλεις με αυτήν? Έτσι δεν είναι? Οτιδήποτε λοιπόν και να κάνει ο άλλος, εσύ το μόνο που να κάνεις είναι τη δική σου άσκηση.
Δεν πάνε βαμπύρ, τι έχεις να μάθεις εσύ. Δεν πάνε πουτάνα, τι έχεις να μάθεις εσύ. Δεν πάνε καλύτερη κοπέλα, τι έχεις να μάθεις εσύ. Γιατί δεν παίζει ρόλο τι είναι ο άλλος, αν δεν μπορούμε να το πάρουμε μέσα μας, να ξεδιβρίσουμε τον εαυτό μας και να βγάλουμε κάτι που να μας διδάσκει προς το θετικό. Επομένως, κάθε φορά που εσύ είσαι με βαμπύρ και το παίζεις μεγαλόψυχος, σου λέει πρόσεχε φίλε μου, γιατί εσύ ή θα δώσεις από την καρδιά, πρόσεξε μη δώσεις από το μυαλό. Πρόσεξε μη δίνεις γιατί ζητάς αντάλλαγματα. Πρόσεξε γιατί σου παίρνουν την ενέργεια, θες παραπάνω να την κρατάς. Θες να κάνεις καλύτερες σχέσεις. Για να κάνεις σχέση σημαίνει ότι δεν ξέρεις καλά έτσι, τον άλλον για να κάνεις τις ανάλογες σχέσεις. Ή δεν ξέρεις καλά τον εαυτό σου. Μπορούμε να βγάλουμε μέσα από τις σχέσεις 500 πράγματα. Γι' αυτό λέω κάντε σχέσεις. Αλλά κάντε σχέσεις για να μάθετε. Όχι κάντε σχέσεις με τον καθένα να φανταζόσαστε εγώ πάω σοβαρά, εγώ θέλω γαμπρό, εγώ θέλω το ένα, εγώ θέλω να μου έρθει ένας έτσι. Εγώ αυτό το θέλω. Δεν είναι της ψυχής. Άμα ξέρατε εσείς τι θέλατε, δεν ζούσαμε τώρα, δεν είμαστε στον παράδεισο. Αφήστε να κανονίσει κάποιος άλλος που ξέρει και ο συγχρονισμός σας έχω πει και εσείς κάνετε αυτό, να είστε εαυτό σας. Αυτά όλα βάζετε μπροστά και πίσω, τα κάνετε χάλια και κάνετε, μαραζώνετε χωρίς λόγο. Είναι φυσικό από τις πεπιθήσεις που έχετε να περνάτε όλα αυτά, πόνους, στεναχώρια, ιστορίες, αλλά μαθαίνουμε με τις ασκήσεις που κάνουμε πώς να χειριστούμε όλα τα πράγματα της ζωής. Όλα τα πράγματα μηδενός εξαρουμένο, πώς να τα φέρνουμε υπέρ μας. Αυτή είναι η έννοια της εσωτερικής ισορροπίας της ουδετερότητας πρέπει να μάθουμε. Γιατί αν δεν μπαίνουμε στην ουδετερότητα και αν δεν καταλάβουμε ότι ουδέν κακό αμυγές καλού, ουδέν καλό αμυγές κακού, έτσι, τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να δούμε ότι όλα τα πράγματα που υπάρχουν είναι απλά γεγονότα. Το γεγονός είναι γεγονός, τέρμα. Το γεγονός από μόνο του είναι ερμηνεία, τέρμα. Το γεγονός είναι αυτό. Η πράξη πρέπει να κάνουμε μέσα στην να χωρίσουμε αυτό μας σε τρία πράγματα. Το ένα είναι το γεγονός. Μάθε να βλέπετε σκέψη το γεγονός. Γεγονός. Αυτός πήγε και γαμήθηκε. Αυτός σώθησε χαστούκι. Αυτός την έβρισε. Αυτή τον κεράτωσε. Αυτός της πέταξε βιτριόλι. Γεγονός σε γεγονός. Σκέτο, το χειρότερο. Μετά πρέπει να δείτε τι αισθάνεστε εσείς για το γεγονός. Και από ποιες πεπιθήσεις πρέπει να έχετε για να έχετε αυτές τις ερμηνείες πάνω σε αυτό το γεγονός. Και μετά να δείτε και του αλλού τις ερμηνείες πάνω σε αυτό το γεγονός. Οπότε τότε θα καταλάβετε ολικά πώς πρέπει να συμπεριφέρεστε κάθε φορά με κάθε έναν διαφορετικά και με κάθε έναν εαυτό σας διαφορετικά και με κάθε αυτό που βγάζει ο άλλος διαφορετικά. Ο άνθρωπος είναι πολύ περίπλοκο όν, έτσι, πολύ περίπλοκο όν. Αν δεν χωρίσετε σε αυτές τις τρεις κατηγορίες τον εαυτό σας, δεν θα μπορέσετε να έχετε την αντικειμενική ματιά. Οπότε δεν γίνεται ο καθένας μέσα του να νιώθει θύμα. Δεν γίνεται ο καθένας μέσα του να νιώθει κάθε φορά που πόνεσαι ότι φταίει ο άλλος. Ο συγχρονισμός μας δείχνει ποια πράγματα έχουμε να μάθουμε. Εντάξει, προχωράμε. Αυτή είναι η κουβέντα που μπορούμε να την αναλύουμε και να λέμε παραδείγματα και να γελάμε και να κλαίμε. Όλοι έχουμε περάσει από αυτό, έτσι. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνουμε. Οι γυναίκες βαμπύρ και οι άντρες βαμπύρ όλοι είναι αναλόγως πότε νιώθουν και πότε είναι αποκομμένοι, πότε νιώθουν θύμα και πότε βγαίνει το πονηρό από μέσα τους. Συνδέεται κάποτε με το εσωτερικό κομμάτι του Οδυσσέα. Φυσικά γιατί μέσα στην Οδυσσέα προς την Ιθάκη περνάει από τις γοργόνες. Βλέπετε, η θελημένα κιόλας. Γι' αυτό σας λέω, μάθετε στις ασκήσεις και δεν θα φοβάστε τίποτα. Θα βουτάτε στις γοργόνες, θα είστε δεμένοι στο κατάρτιτο μεσαίο. Και τρίτο, η απιστία θεωρείται ακάθαρτο σεξ. Όχι, γι' αυτό λέγεται ένα απιστία και το άλλο λέγεται ακάθαρτο σεξ. Ακάθαρτο σεξ είναι κάθε φορά που εμείς, ακάθαρτο, πάμε και είμαστε βρώμικοι. Άμα έχει ο άλλος AIDS θα κολλήσεις AIDS. Ακάθαρτο σεξ. Οκ. Αν έχεις 100 ενέργεια ο άλλος, 100 ενέργεια θα κολλήσεις και εσύ. Εσύ γιατί να πάει να κάνεις σεξ 100 ενέργεια. Μισείς κάποιον και θες να τον εγαμίσεις για να ευχαριστηθείς. Ξέρω εγώ ότι είσαι βιαστής, τέτοιος, δεν γίνεται. Άρα πρέπει να ενωθείς με τον άλλον, μάθε να ενώνεσαι με αυτό που θες να πάρεις συντονή μέσω από το καλό. Δεν γίνεται να παίρνουμε ειδονία από τα κατώτερα. Αν παίρνουμε ειδονία από τα κατώτερα, τότε είναι τροπική ενέργεια. Για φανταστείτε, πόσοι ψυχάκιδες παίρνουν ειδονή, ρεπτήλια που λέμε καμιά φορά, ρε το σαύρα λέμε, γιατί ειδονίζεται, γουστάρει ο σαδιστής να βλέπει τον άλλο να πονάει. Γουστάρει να βλέπει τον άλλο να είναι έτσι. Θέλει αυτή την ερπετική, την κυριαρχία πάνω στον άλλο που δεν μπορεί να επειδή δεν έχει την πηγή να πάρει εκείνος μέσα του και θέλει να το κάνει δηλώνοντας βία, δηλώνοντας όλα τα άλλα τα πράγματα, έτσι είναι η συκακία που λέμε καμιά φορά.
Προχωράμε. Γεια σου, ρε Δημήτρη, εδώ. Λοιπόν, στα μάτι μπορείς να προτείνεις τύπους μουσικής που ανεβάζουν τη δόνηση. Ο καθένας έχει τη δική του τύπου μουσικής για το δικό του ενθουσιασμό. Ό,τι σε ενθουσιάζει, ακόμα και heavy metal να είναι, και να μην είναι κλασική μουσική, εφόσον εσύ να σε κάνει να δονήσεις καταστάσεις δικές σου που θες εκείνη την ώρα και σε φτιάχνει, κάτω. Μόλις αρχίζεις και λίγο-λίγο μπαίνεις σε μια κατάσταση συνδυσιακής κατάστασης, θα αρχίσεις να διαλέγεις μόνη σου και διαφορετικές. Δεν μπορείς να πεις ένα πιτσιρικά όχι, μην πας εκεί πέρα και κουνηθείς και ταρακουνηθείς και άκου Μπετόβεν. Αυτός εκείνη την ώρα για τη δική του εξέλιξη θα πάει, ταρακουνηθεί, θα ακούσει τα τέκνο, τα rave, τα edge, τα λιώτου και μια χαρά. Αναλόγως τη συχνότητα που θέλει να βγάλει και την εξέλιξή του. Οκ. Κάθε φορά λοιπόν η μουσική, οι συχνότητες πάντοτε είναι, είπαμε, για τον άνθρωπο ανάλογα την ιδιοσυγκρασία του καθένα. Μόλις, γιατί όλοι ξέρουμε, ρε παιδιά, ποιο είναι το ιδανικό και το σωστό. Έτσι, τι θα κάνουμε δηλαδή. Με το ζόρι να στέλνουμε τον άλλον, όταν δεν είναι η ώρα του. Ξέρω να σας πω πως είναι ο τέλειος άνθρωπος. Με το ζόρι, άμα δεν είναι δική σας ο δρόμος. Το να καθορίζουμε και να βάζουμε όλα τα πράγματα σε κλισέ είναι σαν να είμαστε πρόβατα, σαν να μην έχουμε το δικό μας εαυτό. Γιατί δεν δίνετε βάση στο δικό σας εαυτό, δεν σας έχω πει στην ακολουθία τον ενθουσιασμό σου. Μάθετε να είστε εσείς, γιατί ό,τι και το καλύτερο σας πω, ό,τι το καλύτερο σας πω να κάνετε, το θέμα είναι ότι πρέπει εσείς να το καταλάβετε. Δεν γίνεται με σκονάκια να περνάτε σε αναβάθμιση, με σκονάκια, επειδή σας είπε ο άλλος. Πρέπει να το περάσετε εσείς. Τα ίδια έπαθε, είπαμε, ο Πάτροκλος. Φόρεσε την περικεφαλαία του Αχιλλέα. Το βλέπετε. Φόρεσε την περικεφαλαία του Αχιλλέα. Στην αρχή, όσοι δεν ήταν κάτω από το έκτο, τον έκτορα, τους νίκαγε και φοβόντουσαν. Μόλις έφτασες στον έκτορα, με ένα που είχε ανοιχτό το τρίτο μάτι, θα δει τι ψεύτες είσαστε. Θα δει ότι το κάνετε έτσι. Και σου λέξει κάτι, ποιο κοροϊδεύει τον εαυτό σου. Δηλαδή τι, επειδή πήγες πέντε χαζούς πριν από κάτω από σένα και τους κοροϊδεύεις, εσύ αναβαθμίστηκες. Δηλαδή δεν το καταλαβαίνετε. Κοιτάξτε τώρα, αυτοί με γίνει δάσκαλοι και ψάχνουν ένα πιο χαζό από κάτω, σε λίγο να κάνουν δασκαλοί και λένε εσωτερισμό στα σκυλάκια. Ξέρω εγώ, αυτό είναι σήμερα, θα μάθουμε να κάνουμε αστρική προβολή. Γάμπ θα λέει. Είδες, μπράβο, έχω μάθει, δεν θα λέει όμως. Δηλαδή έχουμε ξεφύγει, έχουμε, δηλαδή, άντε λίγο να είμαστε λίγο, να πάρουμε τα πάνω μας. Λοιπόν, για τα binaural beats, τι γνώμη έχεις? Δεν τα ξέρω αυτά, φίλε μου. Μπορεί να επηρεάσει το προσυνείδητα. Λοιπόν, έχουν ακουστεί πάρα πολλά που μπαίνουν στο YouTube και λέει ανοίγει το τρίτο μάτι σε ένα λεπτό. Το άλλο σου καθαρίζει την άβρα. Το άλλο, αυτά όλα είναι σαν χλαμάρες. Γιατί? Γιατί ο άνθρωπος δεν έχει το αυτή, το πνευματικό. Δεν έχει τη διακοή. Έχεις και το ακοή. Αν είχε διακοή, θα μπορούσαμε να βρούμε αυτούς τους ήχους για να περάσουν μέσα του. Οπότε δύο πράγματα να συμβούν. Ή θα φτάσουμε σε ένα τελείως τεχνολογικό επίτευγμα που θα βαράσει στο εσωτερικό πραγματικά την διακοή του ανθρώπου, ή με τον ήχο αυτό στο YouTube αυτοί που ακούνε και νομίζουν ότι άμα λένε πράγματα, ιστορίες, εκφωνήσεις και παπαριές γίνεται κάτι, ρέμε στη ζωή σου να το λες, άμα το καταλάβεις. Δηλαδή πόσο μυαλό θέλει, ρε παιδιά, αυτό. Δηλαδή πόσο μυαλό θέλει. Πόσο μυαλό θέλει, όσο ακούγαμε όλα να εδώ πέρα πέντε συχνότητες και ξυπνάγαμε φωτισμένοι όλοι. Να στο πέντε κανάλια, να ακούμε τρεις ώρες την ημέρα. Λοιπόν, ακούστε κλασική μουσική, ακούστε όλα αυτά τα πράγματα, αλλά εάν εσείς μέσα σας δεν κάνετε την ανάλογη κατάσταση για να μπορείτε να μεταφράσετε, να συνδεστείς ο οργονίτης, εσείς ο μετασχηματιστής, δεν δουλεύουν, πώς να το πούμε. Okay. Είναι πολύ απλό, δηλαδή, να το καταλάβετε. Άλλως γιατί να διαβάζουμε, γιατί να κάνουμε ασκήσεις, γιατί να κάνουμε αυτά. Θα πηγαίναμε απλά, ακούγαμε ορισμένα πράγματα. Ο ήχος που χτυπάει μέσα σας, από τον ήχο που χτυπάει στα αυτή σας, έχει διαφορά. Έχει διαφορά. Κοιτάξτε να μπορέσετε να γίνετε ευαίσθητοι και θα δείτε μετά ότι μόλις νιώσετε τις δονήσεις αντί για τον ήχο, τους κραδασμούς, τις πληροφορίες αντί για τον ήχο, δεν χρειάζεται καν τη μουσική αυτή που μου λες. Πήγαινε στη φύση. Πήγαινε στη φύση, κάτσε ανάμεσα στα δέντρα. Εντάξει. Αλλά έχεις τόσα όργανα που μπορείς να μάθεις πράγματα, που μπορείς να δεις τη χάρη, που μπορείς να δεις, έτσι, το ρυθμό, που μπορείς να δεις το πάνω και το κάτω, όλα αυτά τα πράγματα, για να ξεκινήσει η διακοή σου να είναι μια διέστηση μετά και να βλέπεις τον κύκλο των πραγμάτων, τις συχνότητες, το πάνω και το κάτω, τις νότες, τα επίπεδα που παίζουν, τα τσάκρας. Να δεις την εσωτερική μουσική πώς είναι. Okay. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Στα μάτια μου, σαν έπαιζε την ταπεινοφροσύνη, κάτι κλώτησε μέσα μου. Παρατηρώ πως δεν πρέπει να την έχω στην ανάλογη που χρειάζομαι να την έχω. Κάθε φορά που κλωτσάει κάτι μέσα σας, δεν είναι κανένα άλογο, έτσι. Καταλαβαίνετε ότι κάθε φορά
είτε κάνετε διαλογισμό ή ενεργειακά πράγματα και νιώθετε ντύνισμα, είναι γιατί και έχετε αντιστάσεις. Okay. Απλά από τις αντιστάσεις πλέον καταλαβαίνετε το ότι κάτι αρχίζει και αλλάζει μέσα σας. Μόλις κάτι έχει αλλάξει μέσα σας, μετά θα είναι η ροή τέτοια που δεν νιώθετε κανένα κλότσο, κανένα ντύνισμα. Ό,τι νιώθετε τώρα εκτός από τη ροή είναι επειδή εκεί υπάρχουν αντιστάσεις και έτσι δυστυχώς καταλαβαίνετε ακόμα την ενέργεια. Όμως παρόλα αυτά, έτσι την καταλαβαίνεις, κάτι κλώτσε μέσα σου, κάτι συμβαίνει, προχώρα το, ανέλυσέ το, έτσι και θα φύγει. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Μα τι όμορφος, λέει, για μένα μάλλον το λέει. Τα πνεύματα είναι μέσα στη διάσταση, σε όνειρο, ζούμε, υπάρχουν πολλές διαστάσεις, δεν είμαστε απλοί ύλοι. Μάλιστα. Είστε πολύ καλός, εντάξει. Το ξέρω, ξέρεις. Τα πνευροζήνη. Λοιπόν, και για την απιστία που λες, γιατί αν είσαι ενεργειακά πολύ καλά με τον σύντροφό σου να απιστήσεις, ακριβώς γι' αυτό. Γιατί δεν θα είσαι πολύ καλά. Αν φτάσει να απιστήσει λόγω αρνητικής ενέργειας, κάποιος γιατί δεν χωρίζει. Γιατί το να χωρίσει μπορεί να έχει έμεσες πεπιθήσεις, αντιστασιακές πεπιθήσεις, έμεσες, φόβο. Οπότε να μην χωρίσει για χρηματικά, να μην χωρίσει επειδή φοβάται μείνει μόνη, επειδή δεν έχει ελπίδα, επειδή χειλαβεί όλα πράγματα. Οπότε είπαμε, αν ο άνθρωπος δεν βρίσκει μέσα του τη δύναμη, είναι φυσικό να κοιτάει να είναι πονηρός. Έτσι, θα φάει το κάρμα βέβαια. Άρα ο άνθρωπος που δεν θέλει, που βιώνει πόνο για κάποιο λόγο και δεν βλέπει τι λάθος κάνει και γίνεται πονηρός για να σταματήσει τον πόνο, να αίρει τον πόνο, καταντά να κάνει κατω-κατω διαφραγματικές σκέψεις και πονηράδες, έτσι δεν είναι. Αντί να κάθεται να είναι πιο ειλικρινής, να φτάσει σε ένα πεδίο ειλικρίνειας. Παρ' όλα αυτά όμως, δεν μπορεί να ο άλλος να το ξεπεράσει, έτσι, να μην ζει τη ζωή του, υποτίθεται. Ωραίο είναι να μαθητεύεις και να μαθαίνεις από αυτά. Αλλά και απ' την άλλη, τι να πούμε στον άλλον. Ξέρεις κάτι, μέχρι να γίνει σοφός, φιλόσοφος, φωτισμένος, κάτσε και γίνει και έχει τέλεια ζωή. Τότε γιατί να το κάνει, γιατί έχουμε τέλεια ζωή. Γιατί δεν είμαστε κατά τα δίθεν και τα πρέπει. Αφού ακόμα δεν είμαστε. Έτσι δεν είναι. Γι' αυτό λέω, όταν είμαστε ταπεινοί, θα καταλάβουμε ότι κάνουμε λάθη και τότε ειλικρινά θα έχουμε παραπάνω ειλικρίνεια, δεν φοβόμαστε την κατάκριση. Έτσι δεν είναι. Και σιγά σιγά λίγο όλοι θα παραδεχτούμε ότι άνθρωποι είμαστε, υπάρχουν και τα κάτω μας και τα πάνω μας και είναι πιο ωραίο αυτό. Ο πόνος θα είναι πιο γλυκός. Έτσι. Γι' αυτό σας είπα. Ο έρωτας είναι ο μαγνητισμός για να φτάσουμε σε αγάπη. Τα ζευγάρια πρέπει να γίνουν φίλοι. Τα ζευγάρια πρέπει να αγαπηθούν. Τα ζευγάρια δεν πρέπει να είναι μόνο στα κατώτερα διαφραγματικά τους. Κάποιοι όταν λέμε τον αγαπάω, σημαίνει να φτάσω σε εκείνο το επίπεδο που έχει το τσάκρα της καρδιάς. Να φτάσω στο τσάκρα της καρδιάς, της ένωσης. Να τον δω έξω από ιδέα, έξω από συγκίνηση, έξω από ένστικτο. Okay. Δυστυχώς όλες οι αγάπες που υπάρχουν τώρα στον άνθρωπο είναι του δεύτερου Διόνυσου που σας είπα. Του δεύτερου που η κορυφή του είναι στα κάτω διαφραγματικά τσάκρα. Λοιπόν, μήπως αφήσαμε καμιά ερώτηση που δεν απαντήσαμε. Για να δω. Μέχρι στιγμής εγώ δεν βλέπω παιδιά κάτι άλλο. Αν έχω ξεχάσει κάτι στείλτε μου. Λοιπόν, τα μαθήματα, τα ατομικά συνεχίζονται. Τα μαθήματα είναι ατομικά γιατί ο καθένας έχει τη δική του εξέλιξη. Εντάξει, να το ξέρετε αυτό. Οι διαλέξεις, επειδή μιλάμε για πιο εσωτερικά και γενικά πράγματα, είναι, μαζεύουμε 10 άτομα εδώ, κάνουμε τις διαλέξεις. Λοιπόν, να πούμε άλλη μία εδώ πέρα τώρα που είδα, δύο είδα μάλλον, λέει η Χρύσα, η ταπεινοφροσύνη είναι κάτι θετικό, δεν είναι έλλειψη όπως η αλαζονία, είναι υπερβολή. Αν το θάρρος και η τόλμη λέγεται ανδρεία και η εγκράτεια σοφροσύνη, μπορεί κάποιος ταπεινός να είναι ενάρετος. Είναι φυσικό να μιλάμε και να εννοούμε να είμαστε αυστηροί σε αυτά που λέμε. Όταν λοιπόν η σοφροσύνη, έτσι, και σοφροσύνη, και λέμε ταπεινή σοφροσύνη, γιατί να είναι ταπεινή η σοφροσύνη, ας το πούμε έτσι. Γιατί και εγώ την ίδια ερώτηση και έλεγα να είμαι ταπεινός. Στην πραγματικότητα είναι με τι σχετίζεται το εγώ μας. Όταν εμείς καταλάβουμε ότι πάω εδώ πέρα μιλάμε σαν την προσωπικότητα, σαν τη μάσκα, έτσι, σαν το ρόλο, θα καταλάβουμε ότι εκτός από το ρόλο υπάρχει ο ηθοποιός, ο πρωταγωνιστής, ο κομπάρσος, τα σκηνικά, ο σκηνοθέτης, ο παραγωγός, ο σεναριογράφος, οι θεατές. Τότε θα δούμε ότι είμαστε πραγματικά πολύ μικροί σχετικά με όλο τον κόσμο.
Σχετικά εμένα είναι 100%. Σχετικά εμένα με όλο τον κόσμο είναι άπειρα μικρός. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό πρέπει να ξέρουμε πάντοτε για ποιο εγώ μιλάμε. Όλη η ουσία σήμερα της διάλεξης που σας είπα ήταν ακριβώς για ποιο εγώ μιλάμε. Ας μην κολλάμε στις λέξεις, να μπούμε στην ουσία. Όταν λοιπόν βάζουμε ταπεινοφροσύνη, είπαμε ισοφροσύνη, καταλαβες, σημαίνει να έχουμε, θα λέγαμε, μια κατάσταση αυτογνωσίας. Η ταπεινοφροσύνη είναι να καταλάβουμε πόσο μικρή και ποταπή και μερμήγκια και ελάχιστη και μικρή σχετικά με την ιεραρχία είναι αυτό που θεωρούμε εμείς εγώ. Αν ένας άνθρωπος δεν ξέρει και ξεκινάει τη δική του την εξέλιξη, φυσικά η λέξη ταπεινοφροσύνη του κόβει, θα λέγαμε, την έννοια να αξίζει. Εμείς δεν μιλάμε τώρα για αξίες, μιλάμε συγκριτικά. Καταλάβατε? Οπότε μόλις μάθεις πόσο ιεραρχία έχεις σχετικά με αυτό που λες εγώ από πάνω σου, θα δεις τελικά ότι είναι ταπεινοφροσύνη. Φυσικά, όταν είναι στην αρχή και δεν ξέρεις την ιεραρχία και εσύ νομίζεις ότι τα πάντα, θα νομίζεις ότι ταπεινοφροσύνη σε κρατάει πίσω γιατί σε κάνει πιο μικρό από ό,τι είσαι. Έτσι, γι' αυτό λέμε πάντα, παιδιά, όλα αυτά είναι σχετικά και συγκριτικά. Λοιπόν, και η ταπεινοφροσύνη είναι κάτι θετικό, λέει. Τίποτα δεν είναι θετικό και αρνητικό. Τι είπαμε? Υπάρχει σωστή χρήση και μη σωστή χρήση. Σας έχω πει άλλη μια φορά. Το θετικό είναι στη μέση και το αρνητικό είναι στα άκρα. Είτε το κάνουμε πολύ από τη μία, είτε πολύ από την άλλη, στην πραγματικότητα το θετικό είναι πάντα στο κέντρο. Έτσι, βγάλτε το θετικό και το αρνητικό, ότι είναι το ένα και το άλλο, έτσι. Γι' αυτό λέει και αρετές θέλουν μέτρο. Έτσι δεν λέει το ρητό? Οπότε καταλαβαίνετε ότι τίποτα δεν είναι μόνο το θετικό ή μόνο το αρνητικό. Είναι το πώς το χρησιμοποιούμε. Λοιπόν. Καλησπέρα στα μάτια. Δύο τρόποι μπορούμε να συνδεθούμε, να αντιληφθούμε αγγελικές, αρχαγγελικές ενέργειες. Τα είπαμε, παιδιά, μόλις μπαίνουμε στις δυνάμεις του εφέρα, μόλις μπαίνουμε στις δυνάμεις τις αστρικές που έχουμε. Κάθε φορά που εμείς ενεργοποιούμε, έτσι ενωνόμαστε. Όσο πιο πολύ εμείς δουλεύουμε με τη φαντασία πάνω σε αυτό το πράγμα, είναι σαν να βάζουμε λοιπόν σε κατάσταση ένωση τον εαυτό μας. Ποια είναι η γνώμη σας, λέει, για τα όνειρα? Είναι πάρα πολλών ειδών, Κατερίνα, τα όνειρα. Τα εξηγώ, έχω διάλεξει συγκεκριμένο ηχητικό να το πάρεις, που εξηγούμε τι μας συμβαίνει την ώρα που κοιμόμαστε, έτσι. Είναι πολλών ειδών τα όνειρα, δεν είναι μόνο τα προφητικά, έτσι, πάντοτε είναι πολλών ειδών όλα τα πράγματα και αναλόγως τη συνείδηση και τον αποσυμβολισμό. Λοιπόν, μέχρι εδώ ήτανε, λέει, έχω κάνει μια ερώτηση Μελίνα, δεν την είδα, κάτσα να ξεδείξω άλλη μία, για την απιστία που λες, αν είναι συνεργειακά, μου φαίνεται την απάντησα, Μελίνα, έτσι. Κάποιος δεν χωρίζει, είπαμε για πολλούς λόγους. Δεν χωρίζει, είναι δική του η λόγη. Φυσικά όλα έχουν υπεπιθύσεις και το σύστημα υπεπιθύσεων που έχει ο άνθρωπος έχει τις ρίζες του. Γι' αυτό εμείς πάμε στην αυτογνωσία να βρούμε τις πυρηνικές υπεπιθύσεις που υπάρχουν μέσα μας για να φύγει όλο το δέντρο όταν το κόψει από τη ρίζα. Έτσι. Γι' αυτό μέσα ένας άνθρωπος που κάνει αυτογνωσία είναι σαν να τρέχει σε πολύ γρήγορο ρυθμό. Αντί να κόβει κλαδί μέχρι να φτάσει στη ρίζα, κόβουμε κατευθείαν τη ρίζα, τη βρίσκουμε και έτσι όλη από την αιτία φεύγει όλο το υπόλοιπο, που δημιουργεί ένα τεράστιο αποτέλεσμα. Λοιπόν, φίλοι μου, επειδή σήμερα το παρακάναμε και πήγαμε στη 1,5 ώρα, δεν πειράζει, ωραία ήτανε, χαίρομαι για τη συνδημιουργία. Όπου θέλετε, κάντε και εσείς, συνδημιουργήστε, δώστε το δεξιά και αριστερά, δωρεάν είναι, να το μοιραστούμε. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας, θα τα πούμε μετά από 15 μέρες ίσως, έτσι. Ειρήνη σε όλους.